Καλησπέρα. Καλησπέρα σας από τη Βαβλεωνία Πολιτικό Περιοδικό και από τον ελεύθερο κοινωνικό χώρο Βοτανικό Κήπο. Αποφασίσαμε μαζί με την ΑΚ να κάνουμε μια συζήτηση πάνω σε ένα θέμα που αυτή την εποχή απασχολεί πάρα πολύ, ιδιαίτερα τα μέσα ενημέρωσης, τα συστημικά και μη. Καλησπέρα. Και αυτό έχει να κάνει με την όξυνση των εθνικισμών στην Ανατολική Μεσόγειο. Και γι' αυτό και δώσαμε αυτό τον τίτλο. Η σύγκρουση των εθνικισμών στην Ανατολική Μεσόγειο. Πίσω λοιπόν από τον ντόπιο εθνικισμό της στρατηγικής Παΐσιου, Μάζη, Συρίγου κλπ. Από την Κύπρο μέχρι την Αρμενία, που τροφοδοτούν βέβαια τη μιλιταριστική μεγαλομανία του Ερντογάν, υπάρχουν φωνές που καταθέτουν την πραγματική αλήθεια των εθνικιστικών διενέξεων. Από τότε θα κάνω έτσι μια μικρή παρένθεση. Από πολύ μικρός θυμάμαι να μιλάνε για πετρέλαια, μάλιστα η Χούντα είχε αρχίσει να μιλάει για αυτό το θέμα και τον πρώτο-δεύτερο χρόνο μετά τη μεταπολίτευση, για τα πετρέλαια, ας πούμε, τότε ήταν στη Σαμοθράκη, στη Θάσο μάλλον, συγγνώμη, επάνω. Πάλι είχε τεθεί ζήτημα, η Τουρκία πάλι θα αυτό, είχαν οξυνθεί κάποια εθνικιστικά, βγήκανε κάτι πετρέλαια εκεί στη Θάσο, η Ελλάδα δεν έγινε ποτέ πλουσιότερη. Τώρα έχουμε βρει αυτή την καραμέλα των ΑΟΣ, των εξορίξεων από τα βάθη της θάλασσας, που σίγουρα είναι και πολύ κοστοβόρες εξορίξεις, ενώ η τιμή του πετρελαίου πέφτει, και πάλι ξανά συναντάμε δήθεν με πρόφαση της εξορίξης μια όξυνση μεταξύ Ελλάδας-Τουρκίας, και όχι μόνο, μπαίνουν μέσα και άλλες χώρες, και η Κύπρος φυσικά, πάρα πολύ η Κύπρος θα έλεγα, και άλλες χώρες, και το Ισραήλ και η Αίγυπτος, και τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Απόψε έχουμε καλέσει, για να μπορέσουμε να κάνουμε μια ψύχρεμη συζήτηση, έχουμε καλέσει ένα καθηγητή, τον Αλέξη τον Ηρακλήδη, ο οποίος έχει μια δική του φωνή και που μας ενδιαφέρει να ακούσουμε αυτή τη φωνή. Ο Αλέξης ο Ηρακλήδης είναι καθηγητής λοιπόν διεθνών σχέσεων και ανάλυσης επίλυσης συγκρούσεων στο τμήμα πολιτικής επιστήμης και ιστορίας του Παντίου Πανεπιστημίου. Έχει διατελέσει εμπειρογνώμων του Υπουργείου Εξωτερικών σε θέματα μειονοτήτων και ανθρωπιστικών θεμάτων. Δεν θα πω που γεννήθηκες ούτε πότε. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι έχεις ασχοληθεί με πολλά πράγματα, μελέτες επιστημονικές που αφορούν αποσχιστικές συγκρούσεις, την αυτοδιάθεση των λαών, την επέμβαση, την πολυμερή διπλωματία, την ελληνική εξωτερική πολιτική και την ανάλυση επίλυσης συγκρούσεων όπως το Μεσανατολικό, το Κόσοβο, το Νότιο Σουδανικό, η ελληνοτουρκική διένεξη του Αιγαίου που είπαμε πριν, το Κυπριακό και άλλα. Έχει γράψει πάνω από 20 βιβλία, σίγουρα 20, Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο, στο Μακεδονικό ζήτημα 1878-2018, ανάλυση και επίλυση συγκρούσεων, διεθνείς σχέσεις, άσπονδοι γείτονες, το Κυπριακό πρόβλημα 47-2004, εθνικά θέματα και εθνοκεντρισμός, διεθνείς σχέσεις, θεωρίες του εθνικισμού, διεθνής κοινωνία, το Κυπριακό, η Ελλάδα και ο εξανατολών κίνδυνος, η διεθνής κοινωνία και οι θεωρίες των διεθνών σχέσεων, η Αράβο-Ισραηλινή αντιπαράθεση, διεθνείς διενέξεις, αντιμετώπιση και επίλυση, συγκρούσεις, διεθνείς και εθνοτικές συγκρούσεις, οι τουρκο-ελληνικές σχέσεις και το Κυπριακό, η εξέλιξη της διεθνούς κοινωνίας και ένα στα αγγλικά, Just War and Humanitarian Intervention, για να πω απλώς λίγα από όσα έχει κάνει. Θα ήθελα να πω δύο κουβέντες και να δώσω το λόγο στον Αλέξη. Έχει γίνει επίσης από το 2018, όταν τον Οκτώβριο μάλιστα, στην παράδοση του Υπουργείου Εξωτερικών από τον Κοτζιά, παρουσία του τότε Πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα, που είχε προηγηθεί τη συμφωνία των Πρεσπών και της σύγκρουσης δηλαδή με τον Καμένο, σε εκείνη την ομιλία ο Κοτζιάς
με τη συμφωνία του Πρωθυπουργού, όπως διευκρίνησε, ανακοίνωσε ότι είναι έτοιμα τα προεδρικά διατάγματα που θα επεκτείνουν την ελληνική αιγιαλίτιδα ζώνη, τα χωρικά ύδατα, στο Ιόνιο, από τους Οθοναίους μέχρι τα Αντικήθυρα στα 12 ναυτικά μίλια. Δηλώνοντας μάλιστα με εμφανή συγκίνηση ότι η χώρα για πρώτη φορά μετά από 70 χρόνια και την ένωση με τα Δωδεκάνησα αυξάνει την κυριαρχία της. Δεν θέλω να πω περισσότερα, απλά έβαλα κάποια θέματα. Θέλω να δώσω το λόγο στον Αλέξη. Επίσης, για όσους θεατές παρακολουθούν, να ξέρουν ότι μπορούν, αφού ακούνε τον Αλέξη να μιλάει, να γράψουν τις ερωτήσεις τους και όσες από αυτές είναι αξιόλογες και έχουμε το χρόνο, θα τις θέσουμε στον κύριο Ηρακλήδη. Αλέξη, έχεις το λόγο. Σε ευχαριστώ πολύ, Θεόφιλε, για την πρόσκληση. Θα ξεκινήσω με ένα έτσι λίγο περισσότερο θεωρητικό πλαίσιο και μετά θα πάω στους επιμέρους εθνικισμούς, οι οποίοι εθνικισμοί είναι ο ελληνικός, ο τουρκικός, ο ελληνοκυπριακός και το Ισραήλ. Έτσι. Δεν θα επεκταθώ τώρα ούτε στα Βαλκάνια, ούτε στους Αζέρους και στους Αρμένιους. Αυτό θα είναι τόσο ευρύ το φάσμα που ίσως το συζητήσουμε κάποια άλλη φορά. Τώρα, λίγα θεωρητικά που έχουν τη σημασία τους. Έτσι. Λοιπόν, ο εθνικισμός είναι μια ιδεολογία και μια γενική θεώρηση που εμφανίζεται στα τέλη του 18ου αιώνα, παρά το γεγονός ότι τα περισσότερα έθνη δεν φτιαχτήκαν στο 19ο αιώνα, αλλά στον 20ο, τα έθνη που φτιάξαν κράτος δηλαδή, και η όλη θεώρηση του εθνικισμού βασίζεται στο εξής σκεπτικό, ότι όταν κάποιοι λαοί αισθάνονται ότι είναι ξεχωριστοί και είναι έθνη, πρέπει να φτιάξουν τη ξεχωριστή τους πολιτική στέγη, δηλαδή να γίνουν ανεξάρτητα ή έστω αυτόνομα σε μια ομοσπονδία, μικρότερα κράτη όπως τα Ιταλικά ή τα Γερμανικά να ενωθούν ή τα Ρουμάνικα, και σε αυτό το πλαίσιο μπορούμε να κάνουμε μια βασική διάκριση. Είναι το να θες να γίνεις ένα ανεξάρτητο κράτος και το άλλο να είσαι ανεξάρτητο κράτος και να θέλεις να επεκταθείς σε βάρος προφανώς άλλων κρατών με κριτήρια αλυτρωτικά, δηλαδή εθνικά, εθνοτικά, ιστορικά και άλλα, προφανώς σε βάρος άλλων κρατών. Λοιπόν, τώρα, υπάρχουν διάφορες θεωρίες επιστημονικές του εθνικισμού. Οι πιο θεωρίες, οι πιο αποδεκτές σήμερα είναι δύο. Ο μοντερνισμός και ο εθνοσυμβολισμός. Και οι δύο συμφωνούν ότι το φαινόμενο είναι πρόσφατο, των τελευταίων 2,5 αιώνων, όχι πριν. Πιο πριν η όποια ταυτότητα, δεν τη λέγαν τότε ταυτότητα, αλλά η όποια ταυτότητα με σημερινούς όρους ήταν της εντοπιότητας, της αισθανόσουν μια συνάφεια και μια ταυτότητα με τον ηγέτη σου, με το χωριό σου, με την πόλη σου, με τη θρησκεία σου, αλλά όχι ακόμα με το έθνος, τότε τουλάχιστον, έτσι, στους προηγούμενους αιώνες. Τώρα, ο μοντερνισμός θεωρεί ότι αυτό είναι ένα σύγχρονο φαινόμενο και επίσης είναι εν πολλοίς, είναι κατά βάση μια κατασκευή, έτσι, μια κοινωνική κατασκευή, και ο εθνικισμός επινοεί το έθνος και όχι το ανάποδο. Τώρα, ο εθνοσυμβολισμός δεν διαφωνεί, είναι τώρα επιστημονικές θεωρίες, αλλά πολύ σοβαρές αυτές που σας λέω, έτσι, δεν διαφωνεί ως προς αυτό το σύγχρονο και το εθνικισμός φτιάχνει το έθνος, αλλά κάνει μια ενδιαφέρουσα επισήμανση που ομολογώ εμένα με έχει δελεάσει αρκετά στο ψάξιμο που κάνω εγώ για τον εθνικισμό και κυρίως ασχολούμαι, όπως είπες και εσύ προηγουμένως, Θεόφιλο, με την απόσχηση, τη σύγχρονη και μετά το 1945, είναι ότι λέει τι λέει ο εθνοσυμβολισμός. Δεν μπορείς να φτιάξεις ένα έθνος από το τίποτα, από τάμπουλα ράζα δηλαδή. Πρέπει να το φτιάξεις αφού υπάρχουν κάποια προηγούμενα στοιχεία, γλωσσικά, θρησκευτικά και άλλα, ήθη και έθιμα, τα οποία πριν δεν είχαν φτιάξει το έθνος, αλλά υπάρχουν σαν πρώτη μαγιά
για να το φτιάξεις. Όπου προσπαθείς να επινοήσεις ένα έθνος εκεί που δεν υπάρχουν αυτά τα στοιχεία, αποτυγχάνεις. Κυπριακό έθνος με Έλληνες και Τούρκους δεν υπάρχει. Ιουγκοσλαβικό έθνος δεν δημιουργήθηκε. Οθωμανικό έθνος δεν δημιουργήθηκε. Έτσι, ούτε σλαβικό. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, αυτά τα έθνη φτιάχνουν πάντοτε μια εθνική ιστορία, η οποία είναι μια κατασκευή και η οποία εθνική ιστορία έχει πολλά στιγμία αλήθειας, πολλά λογικοφανή στιγμία, αλλά έχει και πολλά στιγμία αυθαιρεσίας και πολλούς μύθους. Όπως είχε πει ο περίφημος θεωρητικός του εθνικισμού στον ύστερο 19ο αιώνα, ο Ερνέστ Ρενό, όλες οι εθνικές ιστορίες έχουν λάθη ιστορικά ηθελημένα και αποσιωπούν τα, όπως έλεγε, δυσάρεστα οικογενειακά μυστικά, όπως παραδείγματος χάρη σφαγές μες στο ίδιο το έθνος. Έτσι. Θα μου πείτε, σφαγές γίνονται και σε εμφύλιους πόλεμους, βλέπετε ελληνικός εμφύλιος ή ισπανικός εμφύλιος. Τώρα, όλα αυτά, η εθνική κατασκευή μοιραία έχει στοιχεία εθνοκεντρισμού, δηλαδή προσπαθεί να προάγει το έθνος σου, να σε κάνει να αισθάνεσαι υπερήφανος που έχεις αυτό το έθνος και δυστυχώς δεν θεωρείται απαραίτητο αυτό από τους κοινωνιοψυχολόγους, ειδικά τους ανθρωπιστές, αλλά τους humanist psychologists, αλλά να υποβιβάζει τους κατά καιρούς ιστορικούς αντιπάλους, οι οποίοι θεωρούνται κατώτεροι, ότι έχουν πάντοτε δίκιο κλπ. Όπως βλέπετε, καταλαβαίνετε που το πηγαίνω τώρα, μια και είπαμε προηγουμένως για την ελληνοτουρκική αντιπαλότητα. Τώρα, να περάσω στους 4 εθνικισμούς που ανέφερα και να δούμε τις δικές τους εθνικούς τους μύθους και τις δικές τους εθνικές κατασκευές. Τώρα, στην περίπτωση των Ελλήνων, οι Έλληνες, εμείς δηλαδή, βρισκόμαστε στην πολύ ευχάριστη θέση, σε αντίθεση με την περίπτωση των Τούρκων ή των Ισραηλινών, στους οποίους θα αναφερθώ μετά, να έχουμε μία και μοναδική εθνική ιστορία του Κωνσταντίνου Παπαρηγόπουλου. Βέβαια, τα πράγματα όταν ξεκίνησαν στα πρώτα 30 χρόνια της μικρής Ελλάδας του 1830 με 55 περίπου δεν ήταν ακριβώς έτσι. Το κύριο αφήγημα τότε ήταν του Αδαμάντιου Κοραή, ο οποίος είχε πει η Ελλάδα και οι Έλληνες, δεν υπήρχε βέβαια Ελλάδα, οι ελληνικές πόλεις κράτης εξαφανίστηκαν με τη μάχη της Χερονίας. Δηλαδή οι κατακτητές ήταν οι Μακεδόνες, που ο Κοραής λέει ότι δεν ήταν Έλληνες, τρίβουν τα χέρια τους τώρα, ακόμα και τώρα οι Σλαβομακεδόνες, αν και δεν ξέρουν πολύ καλά τον Κοραή, ξέρουν περισσότερο τον Δημοσθένη, και μετά έχουμε τους Ρωμαίους και τους Βυζαντινούς. Όλοι αυτοί είναι κατακτητές και εμφανίζεται σαν τον αναγενόμενο, όπως το λένε, φοίνικα που βγαίνει από την τέφρα του, αλλά υποτίθεται ότι όλο αυτό το διάστημα δεν έχουν εξαφανιστεί Έλληνες. Αυτό το αφήγημα δεν μπορούσε να πείσει, γιατί όπως όλοι γνωρίζουμε, η θρησκευτική ταυτότητα της Ορθοδοξίας είναι πολύ σημαντική και αυτή διατήρηξε τους Έλληνες ή τους Ελληνόφωνους στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οπότε έρχεται το αφήγημα του Παπαρηγόπουλου και του Ζαμπέλιου και μιλάει για την Ελληνοορθοδοξία και φτιάχνει ένα σχήμα της απόλυτης συνέχειας του ελληνικού έθνους. Τώρα, στη συνέχεια υπήρχαν μερικές εκλεπτύνσεις, κυρίως από πιο σοφιστικέ ιστορικούς, γιατί ναι, δεν ήταν καλός ιστορικός ο Παπαρηγόπουλος, αλλά ήταν στρατευμένος. Δηλαδή, όπως και άλλοι ιστορικοί πολλών άλλων κρατών, διαπρεπείς μεν, ο στόχος τους, η ατζέντα τους είναι να φτιάξουν το έθνος, έτσι, και το φτιάξουν. Αυτά υπάρχουν τα στοιχεία. Και πάντοτε να το πάμε όσο γίνεται σε πιο αρχαίες εποχές. Λοιπόν, και έρχονται λοιπόν άλλοι ιστορικοί και λένε, ξέρετε, δεν είναι ακριβώς έτσι, το ελληνικό έθνος φτιάχτηκε μετά το 1204 σε επίπεδο ελίτ, όπως ο περίφημος νεοπλατωνικός φιλόσοφος Πλήθωνας κτλ. Τώρα, αυτό το σχήμα του Παπαρηγόπουλου, ο πρώτος που ήρθε να το αμφισβητήσει, αν και υπήρχαν κάποιοι στο 19ο αιώνα, όπως ο Κουμανούδης, αλλά δεν ήταν ιστορικοί, ο πρώτος ερασιτέχνης ιστορικός, αλλά πολύ σημαντικός ιστορικός, ήταν, χαίρομαι να πω, αριστερός ο Γιάννης Κορδάτος, Γιάννης με ένα νι, όχι δύο νι. Λοιπόν, ο Γιάννης Κορδάτος το αμφισβήτησε, αλλά πέσα να τον φάνε τότε. Αμφισβήτησε πολλά σημεία αυτής του Παπαρηγοπούλιου σχήματος.
Δεν θα μπω τώρα σε λεπτομέρειες, μπορούμε να τις πούμε μετά. Λοιπόν, επίσης οι σύγχρονοι σημαντικοί και όχι εθνικιστές Έλληνες ιστορικοί παίρνουν το νήμα από τον Γιάννη τον Κορδάτο και βέβαια ανασκευάζουν το σχήμα του Παπαρηγόπουλου. Προσέξτε, το ίδιο κάνουν σήμερα και διαπρεπείς ιστορικοί στη Βουλγαρία, στη Βόρεια Μακεδονία, στην Κύπρο και στην Τουρκία, ορισμένους τους οποίους τυχαίνει να ξέρω και προσωπικά. Λοιπόν, αγωνίζονται και εκείνοι. Δεν είναι μια μειοψηφία, αλλά είναι οι πιο διακεκριμένοι ιστορικοί στις χώρες αυτές. Ναι, γιατί κάθεται όσο μου τρέχει. Λοιπόν, τώρα, πάμε στους Ελληνοκύπριους. Οι Ελληνοκύπροι δέχονται χωρίς καμία δεύτερη σκέψη, μάλλον η πλειοψηφία των Ελληνοκύπριων, το σχήμα του Παπαρηγόπουλου και μάλιστα προσθέτουν ότι εκείνοι, επειδή έχουν και κάποιες αρχαίες εκφράσεις και τέτοια, είναι πιο γνήσιοι Έλληνες από τους Ελλανδίτες, τους Καλαμαράδες, όπως τους λένε σκοπτικά πολλές φορές. Όχι επειδή τρώγαν καλαμάρια, επειδή είχαν έρθει σαν δάσκαλοι με κάλαμο, με κάποιο της εποχής στο στυλό, ας πούμε. Έτσι, λοιπόν, τέλος πάντων. Εκεί λοιπόν στο σχήμα το ελληνοκυπριακό υπάρχει σαφέστατη, όπως και στην περίπτωση των Ελλήνων και στο σχήμα, να το πω αυτό, μου διέφυγε, και του Κοραή και των υπολείπων, δαιμονοποίηση των Τούρκων ως τους κατεξοχήν ερχός, ως τους κατεξοχήν out-group, ως τον άλλο, την εταιρότητα που είναι εχθρική, βάρβαρη κλπ. Το ίδιο λοιπόν σχήμα έχουν με το παραπάνω οι Ελληνοκύπροι, οι οποίοι έχουν υποστεί βέβαια και την εισβολή και κατοχή του 1974 από την Τουρκία. Τώρα, είναι ένα θέμα στο οποίο θα επανέλθω και μετά. Οι Τουρκοκύπροι έχουν και αυτοί το δικό τους σχήμα, αλλά οι Ελληνοκύπροι δεν αναγνωρίζουν τους Τουρκοκύπρους όπως οι ίδιοι ορίζουν τον εαυτό τους. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι στις συγκρούσεις και στη μη επίλυσή τους. Δηλαδή, λένε, οι Τουρκοκύπροι δεν είναι Τουρκοκύπροι. Τι είναι? Τούρκοι. Ήρθανε με τους Τούρκους εισβολής το 1578, κάπου εκεί ήτανε, και είναι φερέφωνο των Τούρκων. Δεν έχουν δική τους φωνή. Ενώ συμβαίνει το ακριβώς αντίθετο, όπως είδαμε με τον Ακιτζή και τον Ταλάτ πιο πριν, δηλαδή τους αριστερούς ηγέτες των Τουρκοκυπρίων. Τώρα, οι Τουρκοκύπροι βέβαια οι πιο δεξιοί και εθνικιστές και αυτοί περίπου δαιμονοποιούν τους Ελληνοκύπριους και βέβαια λένε και κάτι άλλο το οποίο λέει και η τουρκική αφήγηση, οι σημερινοί Ελληνοκύπροι και οι σημερινοί Έλληνες καμία σχέση δεν έχουν με τους μεγάλους αρχαίους Έλληνες. Αυτό είναι μια κατασκευή, λένε. Έτσι. Αλλά το αφήνω αυτό παραπέρα. Τώρα, για τους Ελληνοκύπρους, ο κύριος εχθρός βέβαια είναι μεν οι Τουρκοκύπροι, αλλά κυρίως η Τουρκία, δηλαδή οι βάρβαροι Τούρκοι και ο αιμοδιψής Αττήλας. Έτσι. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, και αυτό έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, τους είναι εντελώς αδύνατον να κατανοήσουν, να αντιληφθούν ότι ο Ερντογάν, ο παλιός, ο καλός Ερντογάν της προηγούμενης δεκαετίας, όντως ήθελε επίλυση του Κυπριακού, εκδίωξε ο ίδιος τον Τεκτάς, που ήταν απορριπτικός, ήθελε μια λύση τύπου Βελγίου ή Ελβετίας. Τους ήταν αδύνατο να το καταλάβουν αυτό το πράγμα και θεωρούσαν ότι απλώς το κάνει για να μπει η Τουρκία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα, έρχομαι στην Τουρκία. Η Τουρκία έχει την ατυχία σε σχέση με την Ελλάδα. Ναι, μεν είναι στο μέγεθος 6-7 φορές μεγαλύτερη και στο μέγεθος και στον πληθυσμό, όμως δεν έχει την συνεκτικότητα που μπορεί να έχει ένα έθνος, και σε αυτό είναι πολύ τυχεροί οι Έλληνες, που έχουν καταφέρει να φτιάξουν μια δική τους εθνική κατασκευή, η οποία σημειωτέων όχι μόνο είναι πιστευτή στους Έλληνες, αλλά είναι πιστευτή και σε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της Ευρώπης και της Αμερικής, με δεδομένο το γεγονός ότι οι Έλληνες, οι αρχαίοι Έλληνες, είναι η κοιτίδα του δυτικού πολιτισμού. Μεγάλο εφόδιο αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, και γι' αυτό μας κάνουν και κάποιες χάρες σε αυτό το επίπεδο και παραδέχονται ότι είμαστε απόγονοι των αρχαίων
Ελλήνων. Αυτό δεν θα το σχολιάσω. Λοιπόν, ούτε θα αναφερθώ στο Φαλμεράια. Τώρα, οι Τούρκοι τι έχουν? Οι Τούρκοι έχουν 4 εθνικές αφηγήσεις που συγκρούονται μεταξύ τους. Η μία είναι ο παντουρκισμός, που μιλάει για Τούρκους από εδώ μέχρι μέσα στην Κίνα, στους Ιγγούρους και τους Καζάκους. Αυτό το σχήμα δεν έχει επικρατήσει, αλλά έπαιζε κατά καιρούς και στοιχεία του τα βρίσκαμε στο Εθνικιστικό Κόμμα της Τουρκίας μέχρι πρότινος. Ακόμα και αυτοί το έχουν ξεχάσει. Τώρα, το άλλο σχήμα ήταν το σχήμα των αριστερών διανοούμενων και άλλων στην Τουρκία, που λέγεται Ανατολισμός. Αυτοί τι λέγανε? Εμείς είμαστε ένας λαός που είμαστε προϊόν όλων των πολιτισμών που πέρασαν από την Μικρά Ασία, Ανατολή όπως το λένε. Και είναι όλοι οι πολιτισμοί. Και Έλληνες και Βυζαντινοί και πάντες. Και απλώς εμείς είμαστε το τελευταίο κομμάτι και έχουμε πάρει στοιχεία, έχουμε μπολιαστεί από όλους αυτούς τους λαούς και όλους αυτούς τους πολιτισμούς. Αν θέλετε, αυτή είναι η πιο ήπια εκδοχή του τουρκικού εθνικισμού, και αν επικρατούσε αυτή, η οποία είναι δυστυχώς σε μειολεξία, είναι και η μόνη άποψη που δεν είναι καθόλου ανθελληνική, σε αντίθεση με τις άλλες 3. Λοιπόν, οι άλλες 2 είναι η τουρκική εθνική θέση του Κεμάλ Ατατούρκ, η οποία λέει ότι εμείς είμαστε ένας αρχαίος λαός και αντί να παραδεχθεί ότι οι Τουρκογενείς ήρθαν το 1000 μετά Χριστόν από την Κεντρική Ασία με τους Σελτζούκους και άλλους, τους Τουρκομάνους κατά βάση, λέει όχι, λέει ήρθανε αιώνες π.Χ. και είμαστε οι πρώτοι πολιτιστοί που δημιουργήθηκαν στη Μεσοποταμία και στη Μικρά Ασία. Πράγματα εξωπραγματικά και παράλογα, τα οποία όμως τα διδάσκαν στα τουρκικά σχολεία. Ευτυχώς, όπως λέει ο φίλος μου Ηρακλής Μίλας, ένας πραγματικά μεγάλος γνώστης των τουρκικών θεμάτων, αυτή, λέει, η σχολή σκέψης διακριτικά έχει αποσυρθεί, αν και υπάρχει ακόμα, έτσι. Γιατί άλλωστε την έχουν διδαχθεί πολύ παλιοί στρατηγοί και πρέσβοι στα σχολεία μέχρι τη δεκαετία του 70. Τώρα, η τέταρτη, που είναι η μάλλον επικρατούσα σήμερα και λόγω Ερντογάν, είναι αυτή που λέει είναι η λεγόμενη σύνθεση, και μάλιστα σύνθεσε λέγεται στα τουρκικά, είναι η τουρκική Ισλαμική σύνθεση. Εδώ έχουμε ένα πολύ μεγάλο χάρτη, πολύ χαριτωμένο και αστείο κατά τη γνώμη μου. Όπως ο Ζαμπέλιος και ο Παρηγόπουλος συνέδεσαν τους αρχαίους Έλληνες με τους Βυζαντινούς, έτσι και η σύνθεση τουρκική συνδυάζει τους Τούρκους σαν έθνος από την Κεντρική Ασία με το Ισλάμ και την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Δεν ξέρω αν έγινε τυχαία ή μας αντιγράψανε. Θα κολακευόμασταν να λέγαμε πως μας αντιγράψανε. Άμα τους ρωτήσετε φυσικά θα σας πούνε όχι. Τώρα, αυτοί τι λένε? Είμαστε έθνος από τους Τούρκους και από το Ισλάμ και στην Οθωμανική Αυτοκρατορία ήμασταν παράδεισος, και αν δεν υπήρχαμε εμείς και υπήρχαν οι Δυτικοί και οι Καθολικοί, οι Έλληνες, οι Σέρβοι, οι Βούλγαροι και άλλοι Ορθόδοξοι Χριστιανοί απλούστατα δεν θα υπήρχαν. Θα είχαν γίνει Καθολικοί και δεν θα ήταν έθνος, λένε. Τώρα, πάμε στο Ισραήλ. Το Ισραήλ, και αυτό και οι Εβραίοι στο Ισραήλ, έτσι. Και αυτοί έχουν την ατυχία να έχουν όχι μία εθνική αφήγηση ιστορική απόλυτα αποδεκτή όπως εμείς, αλλά 3. Η μία είναι των αριστερών και κέντροαριστερών, οι οποίοι είναι το αρχικό Ισραήλ, με ηγέτες των Βάιτσμαν και των Μπεν Γκουριόν. Δεν είναι θρησκευτική, έτσι. Είναι ένα κοσμική ιδεολογία αριστερή, είτε πολύ αριστερή, είτε ας πούμε κέντροαριστερή, της οποίας το μήνυμα είναι ότι εμείς θα έρθουμε, θα ιδρύσουμε το Ισραήλ, αλλά σε ένα κομμάτι, και θα προσπαθήσουμε ή δυνατόν να έχουμε καλές σχέσεις με τους Εβραίους, με τους Άραβες και τους Παλαιστίνους. Με τους Άραβες και τους Παλαιστίνους. Βέβαια, θα τους διώξουμε από την πατρίδα τους, και εκεί ένα επιχείρημα έτσι λιγάκι, θα λέγαμε, κοινωνικού δαρβινισμού ήτανε να κάνουμε, λέει, ένα διαγωνισμό, σας το λέω τώρα απλοϊκά, αλλά μην το βρίσκω χαριτωμένο, να κάνουμε ένα διαγωνισμό, και όποιος από τους δύο έθνη, πιο λαοί, τους λαούς ή έθνη, εμείς οι Παλαιστίνοι Άραβες, είναι πιο άξιοι να φτιάξουν αυτή την περιοχή που είναι σκέτη έρημος, αυτοί θα κερδίσουν, και θα κερδίσουμε εμείς, γιατί άλλοι είναι Ισλαμιστές, τεμπέληδες κτλ. Και δεν θα κάνουν τίποτα. Αυτό ήταν το
θράστα, με το κύριο σημείο των. Μετά υπήρχε η αντίπαλη σχολή της δεξιάς, που στο Μεσοπόλεμο είχε ηγέτης τον Ζαμποντίνσκι, το Ζεφ Ζαμποντίνσκι. Ο Ζαμποντίνσκι, με ένα στυλ τελείως χοψιανό, έλεγε: δεν έχει σημασία αν εμείς έχουμε δίκιο, δεν έχουμε δίκιο κτλ. Θα τα κερδίσουμε όλα με τους αγώνες μας και με την ξυφολόγχη. Θα νικήσουμε όπως νίκησαν οι Έλληνες τους Τούρκους και όπως οι Έλληνες, το έχει σαν παράδειγμα, θα επεκταθούμε μετά και θα διπλασιαστούμε, λέει ο Ζαμποντίνσκι στο Μεσοπόλεμο. Τώρα, έρχομαι σε ένα άλλο σημείο που το έδειξα πιο πριν. Το κόμμα Λικούντ, είναι το άλλο, είναι το εργατικό κόμμα. Το κόμμα Λικούντ δέχεται αυτές τις απόψεις του Ζαμποντίνσκι, τις στερνίζεται και υπάρχει εδώ μια βασική διαφορά που έδειξα πιο πριν και με τους Ελληνοκύπριους. Η μία αποδοχή της ταυτότητας των Τουρκοκυπρίων. Η θέση του Λικούντ, του κόμματος που είναι τώρα ο Νετανιάχου και παλιότερα του Μεναχήμ Μπέγκιν, που ήταν ο πρώτος πρωθυπουργός από το κόμμα Λικούντ, έλεγε στο ακροατήριό του: μην τολμήστε ποτέ να μιλήσετε για Παλαιστίνιους. Οι Παλαιστίνοι δεν υπάρχουν. Είναι απλώς Άραβες γενικώς. Αν μιλήσετε για Παλαιστίνιους ως ξεχωριστό λαό, σημαίνει ότι ήρθαμε και τους κατακτήσαμε και τους διώξαμε. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, τα πράγματα πήραν την κάτω βόλτα όταν αυτές οι δύο εθνικές αφηγήσεις, που και οι δύο δεν ήταν θρησκευτικές, μπολιάστηκαν από τη θρησκεία, τον δογματισμό και το fundamentalism, ας πούμε, των Εβραίων. Ως τότε οι Εβραίοι φονταμεσταλιστές άλλοι ήταν απολυτικοί και άλλοι είχαν φτιάξει κάτι μικρά κόμματα, αλλά δεν συμμετείχαν. Συμμετείχαν σε μερικές κυβερνήσεις συνασπισμού. Έρχεται λοιπόν ο φονταμενταλισμός, ο εβραϊκός θρησκευτικός, ο οποίος πλέον μιλάει για κατάκτηση και εκδίωξη των Αράβων ως θέλημα Θεού, όπως οι Ισραηλοί είχαν διώξει μια αρχαία, δεν ξέρω, φυλή στο βιβλικό Ισραήλ, τους Καναΐτες ή κάποιους άλλους, κάτι τέτοιο. Οπότε θεωρούν τους Άραβες αυτοί ότι είναι οι νέοι Ναζί και πρέπει να εκδιωχθούν ή να εξολοθρευτούν. Εν πάση περιπτώσει, η λύση είναι ο πόλεμος και προσέξτε, η δημιουργία όχι του Ισραήλ όπως είναι, αλλά ο διπλασιασμός του Ισραήλ με το να πάρουν και τα κατεχόμενα. Τώρα, μάλλον μακρηγόρησα παραπάνω από ό,τι ήθελα. Είχα σκοπό να πιάσω τα ελληνικά, ελληνοτουρκικά και το Αιγαίο. Δεν ξέρω τώρα, έχω λίγο ακόμα χρόνο ή... Καλά, δεν έχεις, ομολογώ ότι αλλιώς το είχα σκεφτεί, λίγο μακρηγόρησα. Τέλος πάντων. Τώρα, στην περίπτωση των εθνικισμών, είναι κάτι στο οποίο αναφέρθηκες και εσύ πιο πριν, Θεόφιλε. Ουσιαστικά ο κάθε εθνικισμός και εθνική αφήγηση τρέφει τον άλλο εθνικισμό και τον γιγαντώνει. Έτσι. Είναι σαν, ας πούμε, άτυποι σύμμαχοι, χωρίς να το πολυξέρουν. Δηλαδή, ο Μάζης και ο Συρίγος από τη δική μας πλευρά και οι αντίστοιχοι Τούρκοι είναι σαν να έχουν συνεννοηθεί μεταξύ τους να φτάσουμε τα πράγματα στην σχεδόν ένοπλη σύγκρουση. Λοιπόν, τώρα, το βασικό σημείο στα ελληνοτουρκικά είναι η παντελής, η πλήρης, να το πούμε, το παντελής, παραπέμπει στο όνομα παντελής, η πλήρης έλλειψη εμπιστοσύνης, η βαθύτατη κακυποψία. Είναι απόλυτα πεπισμένη η πλειοψηφία των Ελλήνων, η πλειοψηφία των Τούρκων, όπως στη δεκαετία του 80 και του 90 μέχρι την ύφεση, ότι ο άλλος, τώρα τα τελευταία χρόνια, ότι ο άλλος θέλει το κακό μας, θέλει να μας βλάψει με το χειρότερο δυνατό τρόπο. Βάλει εναντίον των δικαίων μας και εναντίον των εθνικών μας συμφερόντων. Τώρα, για τους μεν Έλληνες η Τουρκία είναι αναθεωρητική στο Αιγαίο και στη Θράκη και στην Κύπρο και στην Ανατολική Μεσόγειο, πάει και στη Συρία, φτάνει μέχρι τη Λιβύη. Λοιπόν, οπότε μιλάμε για νέο Οθωμανισμό. Η Τουρκία το βλέπει διαφορετικά. Ναι, μεν ο Ερντογάν αναφέρεται στην Οθωμανική Αυτοκρατορία έτσι με μια νοσταλγία, αλλά το αφήνει αυτό κατά μέρος και αναφέρομαι στην κυρίαρχη θέση της Τουρκίας πέρα από τον Ερντογάν, που θεωρεί και θεωρούσε ήδη από τη δεκαετία του 70 ότι οι Έλληνες είναι αυτοί που είναι αναθεωρητικοί των συνόρων και έχουν επιστρέψει στη μεγάλη ιδέα. Συγκεκριμένα
μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ήθελαν να πάρουν την Νότια Αλβανία, κομμάτι της Βουλγαρίας. Τα Δωδεκάνησα τα πήραν και ήθελαν και όλη την Κύπρο, παρόλο που είναι πάρα πολύ μακριά από την Ελλάδα. Και όσο για το Αιγαίο, είναι απόλυτα πεπισμένοι οι Τούρκοι, και ομολογώ, δεν τους θεωρώ και εντελώς παράλογους εδώ πέρα, ότι οι Έλληνες θέλουν και βλέπουν το Αιγαίο σαν ελληνική λίμνη και θα θέλουν να επεκτείνουν το Αιγαίο ούτως ή άλλως στα 12 μίλια. Έχουν ήδη επεκτείνει παράνομα τον εθνικό εναέριο στα 10 μίλια. Στην εναέρια κυκλοφορία φέρονται σαν να είναι κυριαρχία και μιλάνε συνέχεια, όταν έφερες προηγουμένως εσύ, Θεόφιλε, την ΑΟΣ. ΑΟΣ δεν υπάρχει. ΑΟΣ υπάρχει μόνο όταν την οριοθετήσεις. Σκέτη ΑΟΣ, ούτε ελληνική ούτε τουρκική υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και όμως και οι δύο μιλάνε για την ΑΟΣ τους. Ενώ δεν υπάρχει, έτσι. Οπότε, για τους Τούρκους η αναθεωρητική είναι οι Έλληνες. Και θα καταλήξω εδώ πέρα. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα που μπορούμε να το συζητήσουμε μετά για την φοβία των Σευρών, αλλά για την κύρια τουρκική ρίση, η οποία είναι αξίωμα. Τι λέει η τουρκική ρίση, όσος και να σας φερεί περίεργο, λέει το εξής. Η ελληνική εξωτερική πολιτική εδράζεται στη μεγάλη ιδέα. Όχι μόνο μέχρι το 22, αλλά και σήμερα εννοούν έτσι. Γι' αυτό είναι απόλυτα πεπισμένοι οι Τούρκοι. Και ο Τούρκος φοιτητής ή μαθητής, άμα το ρωτήσετε, αυτό θα σας πω. Άρα η Ελλάδα είναι φύση επεκτατική. Εμείς στηριζόμαστε, εμείς η Τουρκία, στο Εθνικό Συμβόλαιο του 1920, το οποίο μιλούσε ότι δεν θα επεκταθούμε σε άλλες περιοχές. Συνεπώς, εμείς είμαστε αμυντικοί. Και ένα τελευταίο. Οι Τούρκοι, εμείς λέμε για μουσουλμανικό τουρκικό τόξο στα Βαλκάνια. Εκείνοι λένε για ορθόδοξη περικύκλωση της Τουρκίας από τη Ρωσία, την Αρμενία, τη Βουλγαρία, την Ελλάδα και την Κύπρο από κάτω, έτσι. Είναι δε απόλυτα πεπισμένοι, ένα τελευταίο, ότι η Ελλάδα μαζί με την Κύπρο και το μισητό για αυτούς Ισραήλ προσπαθεί να τους περιορίσει στην Ανατολική Μεσόγειο και να μην τους επιτρέψει να έχουν κανένα δικαίωμα. Δηλαδή, η Ελλάδα που είναι τόσο μακριά από το υπόλοιπη Ανατολική Μεσόγειο, έτσι, να τους το περιορίσει και η Τουρκία να περιορίζεται μόνο στα χωρικά της ύδατα. Οπότε οι Τούρκοι τραβάνε τα μαλλιά τους και λένε: στο Αιγαίο θέλετε να κάνετε την ελληνική λίμνη. Στην Ανατολική Μεσόγειο που η Ελλάδα είναι πολύ μακριά, θέλει πάλι να πάρει τη μερίδα του Λέοντας. Δηλαδή, εμείς δεν θα έχουμε καμία θάλασσα, ενώ έχουμε τη μεγαλύτερη ακτογραμμή στην Ανατολική Μεσόγειο και θα έχουμε μόνο τη Μαύρη Θάλασσα. Οπότε εκεί οργίζονται οι Τούρκοι και άντε να τους συγκρατήσεις. Και για να καταλήξω και με ένα άλλο, αν με επιτρέψει, και εδώ τελειώνω, στα απομνημονεύματά του ένας εθνικιστής, αυτοκρατορικός, αλλά πολύ ενδιαφέρον κατά άλλα άνθρωπο, όχι ενδιαφέρον ακριβώς, αλλά χαρακτηριστικός Άγγλος, ο Άντονι Ίντεν, στα απομνημονεύματά του λέει το εξής. Λέει, ξέρετε, λέει, ο Τούρκος, είναι από αυτά τα οριενταλιστικά που λέμε, ο Τούρκος, λέει, αργεί να θυμώσει. Αργεί, λέει, μέχρι να πάρει. Αλλά, λέει, όταν θυμώσει, τι γίνεται? Αδυσόπιτος. Βλέπε Ερντογάν τώρα. Αυτά από μένα. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Κάθε άλλο, κύριε Ηρακλήδη, δεν μας κουράσατε, κάθε άλλο. Ίσα ίσα μας δημιουργήσατε, μας βάλατε κάποια θέματα, ξεκαθαρίσατε, κωδικοποιήσατε, θα έλεγα, ακαδημαϊκά, τι σημαίνει εθνικισμός, τι σημαίνει εθνοκεντρισμός, μάλιστα και με τις διάφορες μορφές που έχει σε κάθε χώρα, στην Ελλάδα, στους Ελληνοκυπρίους, στην Τουρκία και στο Ισραήλ. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα και η άποψη και του μοντερνισμού και του εθνοσυμβολισμού, λέγοντας φυσικά αυτή η άποψη του εθνοσυμβολισμού είναι φυσικό ότι δεν φτιάχνεις έθνος από το τίποτα. Αλλά εγώ τώρα θα σας κάνω μια ερώτηση έτσι λίγο προβοκατόρικη. Αν θεωρήσουμε ότι ο εθνικισμός και ο εθνοκεντρισμός, εκτός από τα ιστορικά άλματα που κάνουν, δηλαδή βρίσκει επαφές με αιώνες π.Χ., ιστορικής συνέχειας, φιλετικής καθαρότητας,
Εκτός από τους μύθους επίσης που διαρκώς δημιουργούνται και που πολύ σωστά αναφέρατε ότι στην Ελλάδα ο Παπαρηγόπουλος υπήρξε το κεντρικό αφήγημα και όλοι ξεχνάνε ότι αυτό έγινε κατόπιν σχεδίου. Ήταν ένα σχέδιο από το παλάτι, από το τότε, ήταν μια ολόκληρη, ας πούμε, από τον Όθωνα κτλ. Ήταν μια ολόκληρη γραμμή για να δημιουργηθεί το μικρό αυτό κράτος της τότε Ελλάδας που έφτανε μέχρι, ξέρω, λίγο πάνω από τα Φάρσαλα. Αν λοιπόν ξεχωρίσουμε τα ιστορικά αλλά και τους μύθους, ο συμβολισμός οι συμβολισμοί μάλλον του εθνοκεντρισμού στο παρελθόν έχουν χρησιμοποιηθεί, ας πούμε, να θυμηθώ μερικές φορές από το Μεταξά, για να μην μιλήσω ούτε για τους Ελληνοκύπριους ούτε για άλλη χώρα, έχουν χρησιμοποιηθεί από τη Χούντα. Θυμόμαστε τις φοβερές τελετές που κάνανε, που βγάζανε στο στάδιο το Καλιμάρμαρο από τους Σπαρτιάτες, τέλος πάντων μέχρι τους Εσατζίδες πάνω στις Χάρλι. Λοιπόν, έχουν χρησιμοποιηθεί από τη Χούντα, από το Μεταξά, από τη Χρυσή Αυγή, από όλους τους ακροδεξιούς. Και σήμερα παρατηρούμε ένα χαρακτηριστικό. Αρχίζουν αφηγήματα εθνικιστικά να μπαίνουν μέσα και σε ένα κομμάτι μεγάλο, θα έλεγα, της αριστεράς. Υπάρχει δηλαδή ένα γεγονός, και αυτό γιατί το υπογραμμίζω. Είναι πολύ πρόσφατη η δίκη της Χρυσής Αυγής. Θα έλεγα, θα πιστεύατε εσείς, να μας το πείτε εσείς, και αυτή είναι η βασική, πόσο επικίνδυνος είναι ο εθνικισμός και ο εθνοκεντρισμός και όλα αυτά τα αφηγήματα και οι μύθοι για τη δημιουργία σε κοινωνίες που βρίσκονται σε κρίση, μάλιστα, όπως είναι κρίση οικονομική, κρίση πολιτισμική, κρίση πολιτική, κρίση συνειδήσεων, να δημιουργήσουν ρεύματα ακροδεξιά, φασιστικά ή άλλα, με πλειοψηφική ίσως ή με μεγάλη παρουσία. Κοιτάξτε, όσο ο εθνικισμός, ας το πάρουμε τον αρνητικό έτσι, όχι το να δημιουργήσει ένα έθνος το οποίο φέρει κάτι τέτοιο, αλλά αυτό το επεκτατικό και η ξενοφοβία και όλα αυτά τα πράγματα, ο ρατσισμός, όλα αυτά. Το σύμπλεγμα, όσο περιοριζόταν στην δεξιά, όπως συνέβαινε στην Ελλάδα, θα έλεγα μέχρι και με τη μεταπολίτευση. Και στην Τουρκία μέχρι το πραξικόπημα του 1971 και σε άλλες περιπτώσεις και στους Ελληνοκύπριους λιγότερο, εκεί είναι λίγο πιο καθαρή, δηλαδή οι εθνικιστές τους αριστερούς είναι πολύ λιγότερο από ό,τι στην Ελλάδα. Τα πράγματα ήταν ελεγχόμενα και μπορούσες πάντοτε να πεις ότι είναι ένα φαινόμενο της ακροδεξιάς, άλλωστε στη θεωρία του εθνικισμού. Ας πούμε, μιλάνε για διάφορους εθνικιστές, οι οποίοι πράγματι υπήρχαν, όπως ο Ζορέζ και άλλοι, οι οποίοι ήταν φασίστες εθνικιστές. Όταν όμως αρχίζει και κινείται και στο χώρο της αριστεράς, τα πράγματα γίνονται πιο δύσκολα στη διαχείρισή τους και έχει παρατηρηθεί ότι τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Τουρκία, αλλά και στα περισσότερα κομμουνιστικά καθεστώτα του υπαρκτού σοσιαλισμού στην περίοδο του ψυχρού πολέμου, και έχω υπόψη μου δύο περιπτώσεις, την Πολωνία και τη Βουλγαρία, εκεί λοιπόν μετά τα πρώτα χρόνια που μιλάγανε για την πάλι των τάξεων και κάτι τέτοιο, άρχισαν να πέσουν και οι δύο, και οι Πολωνοί και οι Βούλγαροι κομμουνιστές, το παιχνίδι του εθνικισμού και μάλιστα πάρα πολύ έντονα. Στην Ελλάδα, σε αντίθεση με την πιο παραδοσιακή Τουρκία, οι εθνικιστές διαπερνούν όλα δυστυχώς τα πολιτικά κόμματα και σίγουρα το ΣΥΡΙΖΑ, θα έλεγα κατά τη γνώμη το μισό ΣΥΡΙΖΑ είναι εθνικιστές. Για το ΚΚΕ δεν ξέρω το ποσοστό, αλλά και εκείνοι πάνε οι παλιές εποχές της καημένης της Αλέκας Παπαρίγα, η οποία είχε πάρει πολύ ωραία θέση στο θέμα του Μακεδονικού. Τώρα ακούμε διάφορες ανοησίες και από το ΚΚΕ εθνικιστικές. Έρχομαι και σε κάτι που είχε πει, δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος για αυτό το πράγμα. Ξέρετε, το να είσαι αριστερός και εθνικητής είναι contradictio in terminis, δηλαδή είναι τελείως αντίφαση. Όμως, μπορούμε να σκεφτούμε δύο παραδείγματα σε ό,τι αφορά αυτό το πράγμα. Το Μίκη Θοδωράκη και το Μιχάλη Ράπτη.
Μιχάλης Ράπτης. Μιχάλης Ράπτης, δεν θα αναφερθώ στο Μίκη Θοδωράκη, δεν του έχω για καμία ιδιαίτερη εκτίμηση, όχι ως μουσικού, κατά άλλα, αλλά είναι κλασική περίπτωση εθνικιστή και ταυτόχρονα αριστερού, που είναι και τα δύο, και γνήσιος ως προς αυτό. Είναι ο Μιχάλης Ράπτης. Ο Μιχάλης Ράπτης, λοιπόν, ο Γενικός Γραμματέας της 4ης Τροτσκιστικής Διεθνούς, είχε πει: όταν εμείς, ίσως το ξέρεις, όταν δεν μπορούμε να αγωνιστούμε με την πάλη των τάξεων και αυτά, το τελευταίο μας οχύρωμα είναι το έθνος. Έτσι. Και αν μου επιτρέψει κάτι άλλο, και με συζητήσεις που έχω κάνει και με Τούρκους αριστερούς που έχουν γίνει εθνικιστές, αλλά και με μερικούς Έλληνες που έχουν γίνει εθνικιστές, είτε Ελληνοκύπροι είναι, είτε όχι, αν και με εθνικιστές δεν κάνω και πολύ παρέα, αλλά κατά καιρούς ανταλλάσσουμε απόψεις. Πιο επικίνδυνος, γιατί πιο ικανός στη σκέψη και πιο sophisticated είναι ο αριστερός εθνικιστής. Αυτό το λέω έτσι, σαν ανεκδοτολογικά, δεν είναι ότι έχω κάνει έρευνα, αλλά αν έκανα έρευνα θα τους φοβόμουν περισσότερο από τους δεξιούς εθνικιστές, οι οποίοι είναι απλώς φεδροί. Λοιπόν, μιας και αναφέρθηκε σε αυτό, εμείς θα το προχωρήσω λίγο. Είχαμε το φαινόμενο της Χρυσής Αυγής. Πολύ πρόσφατα έγινε το δικαστήριο και πήγαν εκεί που έπρεπε να πάνε. Κακώς που τους αφήσανε τόσο όσο τους αφήσανε. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Δεν θα ανοιχτούμε σε αυτό. Άρα, στην κοινωνία την ελληνική, τώρα αυτό είναι και μια γενικότερη ερώτηση που σου κάνω, που ξεφεύγει ίσως και από το θέμα μας. Νιώθεις μέσα από αυτή την κουβέντα που κάναμε μέχρι τώρα ότι κινδυνεύει να ξαναδημιουργηθεί μια νέα μορφή φασισμού που θα μοιάζει πιο πολύ ίσως με τα κινήματα alt-right τύπου Τραμπ, ξέρω εγώ, τύπου Ορμπάν, τύπου Ολλανδίας, ενός Φίρερ που έχουν εκεί που είναι ομοφιλόφιλος και τα λοιπά και λέει μη δίνετε επιδόματα στους ξένους γιατί τα παίρνετε από εμάς και τα λοιπά που είμαστε ομοφιλόφιλοι και θέλουμε να υιοθετήσουμε παιδιά. Τέλος πάντων, σε ρωτάω ευθέως, πιστεύεις ότι υπάρχει τέτοιος κίνδυνος στην Ελλάδα? Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Το Ρουβίκονα σε αυτό το θέμα τον έχουμε ξεπεράσει πολύ ωραία και πολύ παλικαρίσια. Δεν υπάρχει ούτε ένα στα 1000 να γίνει αυτό το πράγμα. Ήδη η στάση μας, ας πούμε, έναντι των Αλβανών μεταναστών απέχει παρασάγκας από τη δεκαετία του 90 που τους δέρναμε, τους πετάγαμε με σκούπες κτλ. Η Χρυσή Αυγή και η λογική της είναι νεκρή για πάντα στην Ελλάδα. Μπορεί σε άλλες χώρες, όχι στην Ελλάδα. Λοιπόν, τώρα να πάμε λίγο στην απέναντι πλευρά. Είπαμε ότι κάποιες κινήσεις, δηλαδή ότι ο εθνικισμός του γιγαντώνει τον εθνικισμό του αντιπάλου, όπως ανέφερες και εσύ. Ο Ερντογάν έχει προχωρήσει σε αυτό που είπες, όπως ονομάζεται, τουρκο-ισλαμική σύνθεση. Ένα μείγμα λίγο εκρηκτικό, αν κρίνω από τα όσα συμβαίνουν στη Λιβύη, στη Συρία κτλ. Σημειωτέων ότι στη Συρία υπήρχε και η συνομοσπονδία της Ροτζάβας, η οποία είχε υποστεί μια συντριβή, ένα πείραμα κοινωνικό διεθνών διαστάσεων και μια πρωτοτυπία, ας πούμε, τέλος πάντων, μια αντιεξουσιαστική κοινωνία συνετρίβει ουσιαστικά από το στρατό του Ερντογάν. Λοιπόν, αυτό όλο το νεοοθωμανικό σχέδιο με σουλτανικές είναι προϊόν μιας μικρής ομάδας γύρω από τον Ερντογάν, και πόσο είναι δυνατόν αυτό να έχει εμποτίσει βαθιά τις μάζες μέσα στους τουρκικούς, πώς να πω, γιατί έχει πολλούς πληθυσμούς στη Τουρκία φυσικά. Είναι δυνατόν να γιγαντωθεί ένας εθνικισμός επιθετικός στην Τουρκία? Αν μου επιτρέπεις μια μικρή διόρθωση. Το πρόβλημα είναι, και αυτό θα συζητήσουμε, αν υπάρχει όχι νεοοθωμανισμός. Η σύνθεση είναι απόλυτα λογική και νομιμοποιημένη και είναι όπως το σχήμα του Παπαρηγόπουλου και είχε εμφανιστεί από τη δεκαετία του 70 και δεν οδήγησε στον νεοοθωμανισμό. Δεν συνδέονται τα δύο.
ίσα ίσα είναι μια πιο λογική αυτή, γιατί σου λέει, ξέρεις τι έκανε το παλιό σχήμα του Ατατούρκ, έλεγε δεν έχουμε σχέση με το Ισλάμ και το Οθωμανικό κράτος, δηλαδή πέταγε τη λαμπρή Οθωμανική Αυτοκρατορία με τη μεγάλη της επίοικια στις άλλες θρησκείες και στα άλλα έθνη εκτός, και έλεγε πάμε στους κατά φαντασία του αρχαίους Τούρκους, ας πούμε, που είχαν φτάσει εκεί. Δηλαδή δεν έχει καμία λογική. Οπότε αυτό το πράγμα δεν συνδέεται τα μεν με το δε. Τώρα, ο νέο Οθωμανισμός έχει δύο μορφές. Η μία μορφή είναι η ήπια μορφή, την οποία είχε ακολουθήσει ο Νταβούτογλου και ο Γκιούλ, οι οποίοι τώρα είναι η αντιπολίτευση στον Ερντογάν. Άρα αυτοί τραβάνε το 1 τρίτο, 1 τέταρτο του κόμματός του εκτός. Αυτή η ήπια εκδοχή του νέου Οθωμανισμού ήδη επί ευκαιρία δεν δέχονται τον όρο και λένε ότι δεν τον έχουν χρησιμοποιήσει. Αλλά οι ξένοι μελετητές το έχουν βάλει σε αυτό το καλούπι, το οποίο όμως και για τον Νταβούτογλου, υπουργός εξωτερικών πρωθυπουργός, και για τον Γκιούλ, Αμπτουλάχ Γκιούλ, ο οποίος ήταν πρωθυπουργός και πρόεδρος, και είναι αντιπολίτευση τώρα, και οι άνθρωποι, ξέρετε, είναι πολύ μορφωμένοι, πολύ sophisticated. Λοιπόν, αυτοί τι λένε? Εμείς θέλουμε μια Τουρκία που θα χρησιμοποιεί την λεγόμενη ήπια δύναμη, όπως λέει ο Τζόζεφ Νάι, δηλαδή καλές σχέσεις με τους γείτονές μας, καθόλου συγκρούσεις, μηδέν προβλήματα με τους γείτονες, είτε είναι η Ελλάδα, είτε η Βουλγαρία, είτε ακόμα και η Αρμενία, έτσι. Οπότε, αυτό που λένε με Οθωμανισμό, ας το πούμε είναι Οθωμανισμό, είναι ότι λοιπόν, αυτή η σχολή σκέψη λέει μηδέν προβλήματα με τους γείτονές μου, και ο νέο Οθωμανισμός για αυτούς έχει το χαρακτήρα, που το αποποιούνται τον όρο, αλλά όπως το βλέπουν οι άλλοι, ότι επειδή η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε μια ευρύτερη επαφή με αυτούς τους γειτονικούς λαούς, θα έχει φιλικές σχέσεις και συνεργασία, επειδή όλοι αυτοί οι λαοί, είτε είναι οι Άραβες, είτε είναι οι Βαλκάνοι, έχουν και κάποια στοιχεία από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, η οποία σε σύγκριση με άλλες αυτοκρατορίες και άλλα βασίλεια της Ευρώπης ήταν πολύ πιο ήπια. Ας πούμε, έχουν κοινή κουζίνα, αν θέλετε, και κάποιους κοινούς χορούς ή κοινή μουσική. Έτσι. Οπότε αυτό είναι το ένα μοντέλο. Άρα, το ένα κομμάτι του νεοοθωμανισμού είναι μέσα στους κόλπους του υπάρχοντος κόμματος. Τώρα, στο κομμάτι του Ρεπουμπλικανικού κόμματος του Κεμάλ, δεν υπάρχει εκεί πέρα νεοοθωμανισμός ούτε οθωμανισμός. Εκεί είναι το Μισάκ ή Μιλή που σας είπα πιο πριν. Ότι εμείς παραμένουμε στη χώρα μας όπως είμαστε, αλλά δεν δεχόμαστε διαμελισμό από τους Κούρδους. Έτσι. Αυτό είναι. Το πρόβλημα γενικά με την Τουρκία είναι ότι η Τουρκία προσπαθεί, τώρα με τον Ερντογάν, να φέρεται σαν να είναι πολύ ισχυρή και περιφερειακή δύναμη, όμως όλα αυτά είναι μπαρούφες. Η Τουρκία δεν θα γίνει τίποτα από αυτά εφόσον δεν είναι κράτος δικαίου και δεν είναι πραγματική δημοκρατία, και δεν θα γίνει ούτε κράτος δικαίου ούτε πραγματική δημοκρατία εφόσον δεν λύνει το κουρδικό. Πράγμα που ο Νταβούτογλου ο ίδιος κατ' επανάληψη είχε πει στους υπόλοιπους τους συνεργάτες όταν ήταν και πρωθυπουργός και υπουργός εξωτερικών. Μόνο αν λύσουμε το κουρδικό θα γίνουμε σύγχρονο κράτος. Όσο δεν το λύνουμε, και προσέξτε, ο αρχικός Ερντογάν και προσπαθήσει να το λύσει. Αλλά τώρα κάνει το ακριβώς αντίθετο. Τα χωρικά ύδατα ανήκουν στο στενό ορισμό της κυριαρχίας. Για να πάμε λίγο στο Αιγαίο. Αποτελούν δηλαδή τμήμα της επικράτειας μιας χώρας και δεν αποτελούν απλώς έκταση στην οποία μια χώρα ασκεί κυριαρχικά δικαιώματα, όπως είναι οι εκτάσεις που ανήκουν στην ΑΟΣ ή την υφαλοκρηπίδα μιας χώρας. Επειδή αυτή η συζήτηση
ακούγεται συγκεχημένα από διάφορους και μάλιστα και καθηγητές και σε συνδυασμό με κουβέντες δημοσιογράφων. Για να σου κάνω τώρα μία ερώτηση. Ποιες ακριβώς είναι οι θέσεις για το Αιγαίο του τουρκικού και του ελληνικού κράτους? Επίσης, στην νότιο-ανατολική Μεσόγειο, ποιος είναι ο επιτιθέμενος? Λοιπόν, το επιτιθέμενος δεν είναι η καταλληλότερη λέξη. Ας το πούμε με όρους έτσι πιο διπλωματικούς. Είναι ποιος είναι ο λιγότερο επικοδομητικός ή ποιος με τη στάση του φαίνεται στον άλλον, ας το προχωρήσουμε και παραπέρα, μη φιλικός, σχεδόν εχθρικός, έτσι, ότι βλάπτει τα εθνικά συμφέροντα της άλλης χώρας. Αλλά το πάρουμε ένα-ένα τώρα. Πιάσουμε πρώτα το Αιγαίο, αν μου επιτρέψεις, Θεόφιλε. Λοιπόν, τώρα το Αιγαίο είναι, όπως πολύ σωστά είπες, τα χωρικά ύδατα, άλλος αιγαιολίτιδα ζώνη, το ίδιο πράγμα, που είναι εθνική κυριαρχία. Το ίδιο ισχύει για τον εθνικό εναέριο χώρο, άλλο αν η Ελλάδα έχει έναν εθνικό εναέριο χώρο, με τον οποίο τραβάω και τα λίγα μαλλιά που μου έχουν μείνει, είναι παράνομος, επαναλαμβάνω, ο ελληνικός εθνικός εναέριος χώρος είναι παράνομος γιατί είναι στα 10 μίλια ενώ θα έπρεπε να είναι στα 6 μίλια. Αλλά κανένας Έλληνας, εκτός από μένα, θα μου τρέψει να πω, δεν τολμάει να το πει. Τέλος πάντων. Όσο λέει το καθεστώς της Ελλάδας. Τέλος πάντων, λοιπόν. Τα 4 επιπλέον εντελώς παράνομα. Λοιπόν, τώρα, τα άλλα είναι μια κυριαρχία ίσονος μορφής κατώτερη και η επιφάνεια της θάλασσας είναι ανοιχτή θάλασσα. Το από κάτω ανήκει, είναι μια περιορισμένη μορφή κυριαρχίας που ουσιαστικά είναι εκμετάλλευση. Δυνατότητα εκμετάλλευσης. Και η ΑΟΣ και η υφαλοκρηπίδα. Τώρα, οι Έλληνες και οι Τούρκοι κάθονται, κυρίως οι Έλληνες θα έλεγα, και μιλάνε για ελληνική ΑΟΣ ή ελληνική υφαλοκρηπίδα. Μπαρούφα. Δεν υπάρχει ελληνική υφαλοκρηπίδα και δεν υπάρχει ελληνική ΑΟΣ. Υπάρχει αν η Ελλάδα βρισκόταν στις Ηνωμένες Πολιτείες ή στον Καναδά ή στη Χιλή και έχει 200 μίλια μπροστά της που δεν υπάρχει τίποτα, ούτε βράχος. Λοιπόν, ούτε ξένη βρασκονισίδα. Μόνο τότε μπορεί να το κάνει. Η απόσταση Ελλάδας και Τουρκίας είναι λιγότερο από 400 μίλια, άρα και υπάρχουν και τα νησιά, οπότε η υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ υπάρχει μόνο αφού την οριοθετήσεις με τον απέναντι γείτονά σου. Αλλιώς δεν υπάρχει. Τώρα, όπως σας είπα, η Ελλάδα κατά την Τουρκία φέρεται σαν το Αιγαίο να είναι ελληνική λίμνη, κυρίως με το παράνομο εθνικό εναέριο χώρο που έχει τα επιπλέον 4 μίλια και κυρίως επειδή κάθε τόσο απειλεί κατά την Τουρκία ότι θα πάει στα 12 μίλια, πράγμα που θα κλείσει τελείως το Αιγαίο και στην τουρκική ναυσιπλοεία και στη διεθνή ναυσιπλοεία. Γι' αυτό και εγώ κάθε επανάληψη τα τελευταία 25 χρόνια έχω βαρεθεί να το γράφω και στα βιβλία μου και στις εφημερίδες, όχι στα 12 μίλια. Έτσι. 12 μίλια θα μπορούσε με τη συνεννόηση με την Τουρκία να γίνει, και φυσικά στο Ιόνιο, όπως ανέφερες πιο πριν, νοτίως της Πελοποννήσου και ενδεχομένως στην ελληνική υπηρετική χώρα, αλλά όχι στα νησιά, όχι να κλείσουμε το Αιγαίο από τη διεθνή ναυσιπλοεία. Κράτος το οποίο έχει το μεγαλύτερο εμπορικό στόλο στον κόσμο. Είναι εντελώς παράλογο και απόλυτα εγωιστικό εκ μέρους της Ελλάδας και βγάζουμε ουσιαστικά τα μάτια μας γιατί έτσι τρέφουμε τον εθνικισμό του Ερντογάν και του δίνουμε επιχειρήματα. Τώρα πάμε στο Ανατολικό Αιγαίο. Ανατολική Μεσόγειο, με συγχωρείτε. Τώρα, στην Ανατολική Μεσόγειο η Τουρκία είναι απόλυτα πεπισμένη και δεν νομίζω ότι αυτό που λέει και τόσο παράλογο, ότι η Ελλάδα με την Κύπρο και το Ισραήλ προσπαθούν να την περιορίσουν μόνο στα χωρικά της ύδατα, ενώ έχει τη μεγαλύτερη ακτογραμμή στην Ανατολική Μεσόγειο. Για να είμαι ειλικρινής, δεν είμαι σίγουρος αν έχει τη μεγαλύτερη, πάντως αυτή και η Αίγυπτος έχουν τις μεγαλύτερες ακτογραμμές στην Ανατολική Μεσόγειο. Και εφόσον έχουν τις μεγαλύτερες, δικαιούνται και εκείνοι πάρα πολύ, έχουν πολλά δικαιώματα στην Ανατολική Μεσόγειο. Τώρα, οι Έλληνες, η Ελλάδα, επειδή αυτό είναι κάτι που το ξεκίνησε δυστυχώς και λυπάμαι θα το πω
ο Γιώργος Παπανδρέου, αυτή την ανίερη συμμαχία με το κατάπτυστο Ισραήλ του Νετανιάχου. Όχι το Ισραήλ γενικά, αλλά το Ισραήλ του Νετανιάχου. Λοιπόν, κάνοντας συμμαχία, υπερβάλλω λίγο, με το διάβολο, το Ισραήλ του Νετανιάχου, γίνει στροφή στον Ερντογάν να έχει επιχειρήματα εναντίον μας. Ότι προσπαθούμε με τον Νετανιάχου, που δεν έχει, ο οποίος είναι και λαμόγιο και δεν έχει ιερό και όσιο, λαμόγιο και βέβαια και ο Ερντογάν, έτσι. Φτάνουμε στο σημείο να δίνουμε επιχειρήματα στους Τούρκους ότι πάμε να τους κλείσουμε εκτός Ανατολικής Μεσογείου. Τώρα, εκεί υπάρχει ένα άλλο πρόβλημα και εκεί είναι η αχίλιος πτέρνα της ελληνικής πλευράς. Είναι η τεράστια ευθύνη για τη μη επίλυση του Κυπριακού, που δεν οφείλεται μόνο στον Ερντογάν, αλλά οφείλεται πολύ περισσότερο στον πρόεδρο Αναστασιάδη της Κύπρου, ο οποίος έχει κάψει το Κυπριακό και μας οδηγεί στη διχοτόμηση, την οποία αυτός προτιμάει από την Ένωση. Είναι φοβερό άμα το σκεφτείτε. Έχω την αίσθηση ότι δεν μου δίνετε σημασία επειδή σας έχω σοκάρει, αλλά είναι τρομερό άμα το σκεφτείτε. Δηλαδή είναι σαν αυτή τη στιγμή ο Κληρίδης θέλει να ξαναπεθάνει μες στον τάφο του και ο Ντεϊκτάς χοροπηδάει από χαρά που έχει σύμμαχο τον Αναστασιάδη. Είναι απίθανο αυτό. Και σας το λέω εγώ με μεγάλο πόνο, γιατί έχω και πολύ μακρινή κυπριακή καταγωγή. Ως αφορμή για το ενδιαφέρον και την επέκταση σε ΑΟΣ, υφαλοκρηπίδα και συνεπώς σε όλα τα προβλήματα που προκύπτουν αυτή τη στιγμή, ας πούμε με την Τουρκία, ή αν θέλεις τα επιχειρήματα που δίνουμε εμείς, ως η Ελλάδα δηλαδή, αν μπορούμε να πούμε εμείς, η Ελλάδα δίνει τα επιχειρήματα στον Ερντογάν να κάνει αυτή την νεοοθωμανική, ας πούμε, παρουσίαση της ισχυρής δύναμης κτλ. Θέλω να καταλήξω, μήπως τελικά η νέα μεγάλη ιδέα, γιατί αφορμή όλων αυτών ήταν οι εξορίξεις πετρελαίων, δηλαδή σε μια κοινωνία καθημαγμένη, διαλυμένη με την οικονομική κρίση, με την υγειονομική κρίση, με μια διαρκή πολιτισμική κρίση, και να μην συνεχίσω σε τι άλλη κρίση, έπεσε ως κερασάκι, και ως κέρας της αμάλθειας θα είναι θα είναι τα πετρέλαια που θα τα βρούμε και θα μας σώσουν. Μήπως τελικά αυτή είναι η καινούρια μεγάλη ιδέα που μπορεί να οδηγήσει σε καταστροφές φυσικά. Τα πετρέλαια, αυτά τα βλέπει η Ελλάδα ή η Τουρκία ή γενικά όλο το παγκόσμιο, όλη η περιοχή? Δεν κατάλαβα. Για να το πω, σε ποιον, όπως λέμε αγγλικά, to whom are you pointing a finger, έτσι, σε ποιον αναφέρεσαι? Γενικά σε όλους? Ούτως ή άλλως η τιμή έχει πέσει, θα πάμε σε εναλλακτικά πράγματα. Στην Ελλάδα μιλάω, για την Ελλάδα μιλάω. Η Ελλάδα γενικά δεν έχει ανάγκη τα πετρέλαια και το καλύτερο πράγμα που έχει να προσφέρει η Ελλάδα είναι οι καταπληκτικές ωραίες θάλασσες και τα νησιά. Θέλω να πιστεύω ότι δεν υπάρχει ίχνος πετρελαίου το οποίο είναι εμπορεύσιμο και μπορεί να το πάρει. Και φανταστείτε τώρα να κυκλοφορείς στα νησιά του Αιγαίου και να βλέπεις κάθε τόσο αυτά τα απέσια πράγματα που αντλούν πετρέλαιο. Αυτό δεν νομίζω ότι... Ας ελπίζουμε ότι δεν έχει εκμεταλλεύσιμο πετρέλαιο το Αιγαίο και για μας και για την Τουρκία. Έτσι. Όχι, ας ελπίζουμε. Ο Θεός της Ελλάδας ελπίζω να φροντίσει γι' αυτό και ο Ποσειδώνας. Αυτό νομίζω το είχε πει ο Βενιζέλος, τουλάχιστον για το Θεό της Ελλάδας. Είχε πει ο Θεός της Ελλάδας ας βάλει το χέρι του να μην βρεθεί ποτέ, να μην ασχοληθεί ποτέ η Ελλάδα με πετρέλαια. Τέλος πάντων, είναι μια παλιά, βεβαίως, από ό,τι θυμάμαι. Έτσι, ανάσυρο. Γιατί δεν τον έχω τόσο μεγάλη εκτίμηση στο Βενιζέλο. Ναι, απλά το θυμήθηκα. Αλλά όχι, πέταγε μερικές ωραίες ατάκες. Είχε πει ένα άλλο, ότι μην μιλάμε για εθνικά δίκαια και αυτά, αλλά μόνο για συμφέροντα της κάθε χώρας. Εθνικά δίκαια σε ακούν οι άλλοι και λένε τι είναι αυτός, του έχει ξεφύγει. Τι μας ενδιαφέρει τα εθνικά σου δίκαια? Έχει εθνικά δίκαια και άλλη πλευρά πάντοτε. Έτσι δεν είναι? Μια ερώτηση ακόμη. Για να πάμε έτσι και λίγο πιο ελαφρά. Κύριε καθηγητά, γνωρίζετε αν υπάρχει Τούρκος εθνικιστής ισοϊψής του κυρίου Μάζη που να μιλάει για κρυπτομουσουλμάνους στην Ελλάδα? Χιούμορ βέβαια κάνω.
Αλλά πώς είναι δυνατόν οι απόψεις του κυρίου Μάζη για τους κρυπτοχριστιανούς να βρίσκουν απήχηση στο Υπουργείο Εξωτερικών, επειδή έχετε συνεργαστεί? Ομολογώ ότι όποτε μιλάει ο κύριος Μάζης, κλείνω την τηλεόραση ή το ραδιόφωνο, δεν θα έκανα κανένα. Αλλά εγώ θα σας πω μια άλλη εμπειρία. Μια άλλη εμπειρία ενδιαφέρουσα. Στο πρώτο μου ταξίδι στην Άγκυρα, πριν σχεδόν 20 χρόνια, όταν είχα γράψει το βιβλίο μου «Η Ελλάδα και ο Εξανατολών Κίνδυνος», το οποίο μεταφράστηκε στα τουρκικά με προτροπή του Γιώργου Παπανδρέου συγκεκριμένα. Εγώ είχα διαφωνήσει σε αυτό, γιατί αυτό ήταν ένα έργο για τους Έλληνες. Τέλος πάντων, εκεί κάνα το πρώτο μου ταξίδι στην Άγκυρα και τότε αυτό το είχε φτιάξει το γραφείο τύπου της τουρκικής πρεσβείας. Εγώ αισθάνθηκα λίγο περίεργα τώρα που με έστεναν οι Τούρκοι, αλλά το πρώτο πράγμα που έκανα όταν πήγα, είδα τον Έλληνα πρέσβη που ήταν και φίλος μου στην πρεσβεία τον Κοραντή. Λοιπόν, εκεί είδα τον πρώτο Τούρκο πρέσβη, ο οποίος ήταν ο πρέσβης της Τουρκίας στην Ελλάδα πριν μερικά χρόνια. Με βλέπει ότι είμαι Έλληνας και τι μου λέει? Δεν μου λέτε κάτι, επιθετικά, είπε τη λέξη επίθεση προηγουμένως. Λέει λοιπόν, τι κάνει η Ελλάδα στον Πόντο? Μου βγαίνουν τα μάτια έξω, του λέω, τι λέτε, τι κάνετε στον Πόντο που επιμένετε ότι υπάρχουν κρυπτοχριστιανοί? Δηλαδή στο μυαλό των Τούρκων θεωρούν ότι οι Έλληνες στα μύχια όνειρά τους και στις φαντασιώσεις τους θέλουν την Ύβρο και την Τένεδο, την Κωνσταντινούπολη και ελληνικό κράτος στο Πόντο. Επίσης η τουρκική πρεσβεία μου είχε πει ότι πώς αφήνουμε ανεξέλεγκτους, προσέξτε εδώ υπάρχει μια σύγκρουση πολιτικής κουλτούρας, πώς αφήνουμε ανεξέλεγκτους τους ποντιακούς συλλόγους να λένε για γενοκτονίες και άλλα πράγματα, για το μυαλό των Τούρκων. Αυτή δεν είναι κοινωνία πολιτών, αλλά είναι εγκάθετη της ελληνικής κυβέρνησης. Το ίδιο ό,τι λένε οι Αρμένοι για τη γενοκτονία στην Ελλάδα ή οι Κούρδοι. Όλοι αυτοί για τους Τούρκους που είναι ένα συγκεντρωτικό κράτος και ελέγχει τα πράγματα πολύ περισσότερο και παλιότερα και σήμερα, σου λέει είναι εγκάθετοι όλοι αυτοί. Οπότε δεν ξέρω τι ανοησίες λέει ο Μάζης, αλλά είναι γεγονός ότι ένας από τους γνωστούς πράκτορες της ΕΕΠ, ο οποίος ήταν και στρατιωτικός ακόλουθος στη Σμύρνη, δεν ξέρω αν θα τολμήσω να πω το όνομά του ή όχι, θα κινδυνεύσω μετά, δεν ξέρω. Όντως έκανε περιπάτους και βόλτες όταν ήταν ακόλουθος στο προξενείο Σμύρνης, ο Καλενδερίδης είναι, και έψαχνε για κρυπτοχριστιανούς. Δεν ξέρω αν βρήκε κανένα. Αν βρήκε όμως, θα τον έκανε Έλληνα πράκτορα φαντάζομαι ή θα τον έπεισε ότι είναι Έλληνας, δεν ξέρω. Πάντως οι Τούρκοι έχουν αυτή την αίσθηση ότι οι Έλληνες ψάχνουν για κρυπτοχριστιανούς. Δηλαδή όλη η ιστορία είναι ότι οι Τούρκοι, εγώ κάποτε σε ένα κείμενο είχα γράψει ότι αν οι Έλληνες, ο μέσος Έλληνας, ήξερε πόσο οι Τούρκοι μας φοβούνται με τις φορέμας διασυνθέσεις, με το λόμπι το ελληνικό στην Αμερική, θα ανέβαινε πάρα πολύ ψηλά το ελληνικό εγώ. Ενώ τώρα οι Έλληνες φαίνονται περισσότερο σαν παρανοϊκοί, κατά τη γνώμη μου. Φοβούνται όλους τους γειτονές, ενώ για μένα δεν κινδυνεύουν ούτε και από την Τουρκία, αλλά αυτό είναι μια δική μου προσωπική άποψη, την οποία την έχω τεκμηριώσει με 6 βιβλία. 5 βιβλία. Μιας που αναφερθήκαμε λοιπόν ακριβώς στο πώς αισθάνονται οι Τούρκοι και πώς νιώθουν ότι απειλούνται και το τεκμηριώνεται, κύριε Ηρακλήδη, από την Ελλάδα. Και βέβαια γιατί γίνονται κινήσεις και από πράκτορες και από αφηγήσεις και από κόμματα και από πολιτικές. Τώρα λοιπόν που η ελληνική κυβέρνηση αφού προχώρησε, θα πάμε λίγο στο Ιόνιο, στην αμοιβαία οριοθέτηση με την Ιταλία και τη μερική οριοθέτηση με την Αίγυπτο, έκανε ας πούμε την επιλογή να γίνει αυτή η τμηματική επέκταση 12 μιλίων, έτσι. Υπάρχει ένα θέμα τώρα με την Αλβανία,
όπου πήγε, λέει, να διευθετηθεί, διότι υπάρχουν οι Οθονέοι νήσοι που δεν ξέρω αν είναι νήσοι, βραχονησίδες, βράχια ή τι είναι ακριβώς, και όπου, αν δεν κάνω λάθος, ζητάει η Ελλάδα πλήρη επίρρεια. Τέλος πάντων, μπορείτε να μου πείτε λιγάκι, εκτός από την Τουρκία, εδώ οι γείτονές μας οι υπόλοιποι, μήπως αισθάνονται και αυτοί ότι απειλούνται, και κοντινοί και μακρινοί γείτονες? Θα νομίζουν οι φίλοι μας που μας ακούνε ότι έχουμε προσυνεννοηθεί, γιατί μόλις τώρα έβαζα τις τελευταίες πινελιές στο βιβλίο μου «Οι ελληνοαλβανικές σχέσεις» και τελειώνω ακριβώς με τους Οθονέους νήσους που έχουν 450 κατοίκους με βάση την τελευταία ελληνική απογραφή. Και εκεί τελειώνω. Λοιπόν, τι έχει γίνει τώρα? Τα νησιά με βάση το διεθνές δίκαιο μπορούν, τα κατοικημένα έτσι, μπορούν να έχουν υφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ, βέβαια αφού κάνουν την οριοθετήσουν με το γείτονά τους. Όμως όλες ανεξαιρέτως, ή σχεδόν όλες αν θέλετε, μπορεί να υπάρχει μία που μου διαφεύγει, οι αποφάσεις των διεθνών δικαστηρίων, γιατί μπορείς να λύσεις το θέμα με διαπραγματεύσεις, αλλά μπορεί να το λύσεις και με ένα διεθνές δικαστήριο, είτε της Χάγης είτε κάποιο άλλο δικαστήριο, γιατί υπάρχουν και άλλα δικαστήρια, του Αμβούργου και ad hoc διαιτητικά. Εκεί λοιπόν όλες οι αποφάσεις, όταν έχουν μια ακτογραμμή υπηρωτική και νησιά απέναντι, χαρακτηριστική περίπτωση Λιβύη-Μάλτα, δίνουν στα νησάκια της Μάλτας όχι τη μέση απόσταση, αλλά πολύ λιγότερο. Άρα, κανονικά, θα έπρεπε να μην είναι η μέση απόσταση μεταξύ Κέρκυρας και Αλβανίας, αλλά να τους κάνουμε και ένα δώρο 2-3 χιλιομετράκια στους Αλβανούς. Κανονικά αυτό είναι. Αυτό όμως κοντινά απόσταση. Όμως η Ελλάδα, είτε λέγεται η Ελλάδα της Νέας Δημοκρατίας με Υπουργό Εξωτερικών την Μπακογιάννη, είτε λέγεται η Ελλάδα με Υπουργό Εξωτερικών τον Κοτσιάν, τον Νίκο, είναι, όπως και με τη Λιβύη, τι είναι? Πλεονέκτες. Δεν καταλαβαίνουν ότι πρέπει να λύσουν μια διαφορά με δύο νικητές και να είναι και οι δύο ικανοποιημένοι. Τι κάνουν λοιπόν οι πανέξυπνοι Έλληνες? Τα Οθόνια νησιά, και υπάρχουν και κάποια άλλα που τα λένε, δεν θυμάμαι τώρα, κάτι βραχονησίδες που αρχίζουν από Μπαρούτι, κάπως έτσι λέγονται, τώρα το ψάχνω. Ναι, υπάρχει κάποιο, το ανέφερε σε ένα άρθρο του ο Τσίμας, όχι ο Τσίμας, ο Τσίμας. Αυτοί λοιπόν προσπαθούν αυτό να έχει πλήρη επίρρεια. Οι Οθόνοι νήσοι, όταν το διαπραγματευτήκαμε αυτό με τους Ιταλούς, αρχικά στην υφαλοκρηπίδα και νομίζω και πρόσφατα στην ΑΟΣ, πήρανε μισή ή 60-70 οι Οθόνοι νήσοι. Γιατί δεν κοιμούνται όρθιοι οι Ιταλοί, έχουν μεγάλη παράδοση στο διεθνές δίκαιο. Και σιγά μην τολμούσαμε να τη φέρουμε στους Ιταλούς. Όμως στους Αλβανούς πήγαμε να τους πιάσουμε κορόιδα, έτσι. Ευτυχώς οι άνθρωποι ξύπνησαν. Τώρα υπάρχει ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα και θα το δείτε σε αυτό το βιβλίο που αναφέρατε με τα εθνικά θέματα και ο εθνικεντρισμός, και το φύγω με μεγάλη στεναχώρια και πικρία στο τέλος του βιβλίου αυτού. Η Ελλάδα στις εθνικές αφηγήσεις όλων ανεξαιρέτως των βαλκανικών λαών που τη συνορεύουν, συν τη Ρουμανία και όχι τη Σερβία, δηλαδή Αλβανία, Βούλγαροι, Τούρκοι και Ρουμάνοι, στις εθνικές τους αφηγήσεις γράφουν με τα πιο μελανά χρώματα για την Ελλάδα, η οποία έκανε το παν για να μην τους επιτρέψει να γίνουν έθνη και να γίνουν εθνικά κράτη. Λένε ότι, αν εξαιρέσουμε τους Οθωμανούς, οι Βούλγαροι, οι Αλβανοί και οι Ρουμάνοι λένε ότι οι χειρότεροι μας εχθροί στην προσπάθειά μας να γίνουμε έθνος και κράτος ήταν δύο. Οι Τούρκοι και οι Έλληνες, και ακόμα περισσότερο οι Έλληνες. Αυτό θα πρέπει να το σκεφτούμε πάρα πολύ σοβαρά. Αυτά μαθαίνονται σε όλα τα παιδιά του σχολείου και, για να είμαι ειλικρινής, δεν θα διαφωνούσε και πάρα πολύ. Στο βιβλίο μου για τα ελληνοαλβανικά βλέπω πόσο απέσια φαινόταν η Ελλάδα στους Αλβανούς με αυτό το φοβερό σχήμα, το απαράδεκτο της Βορείου Υπήρου. Επειδή πάμε με τη λογική ότι ο εχθρός του εχθρού μου είναι φίλος μου, για την Αρμενία
Μπορείτε να μας πείτε κάτι, γιατί αυτή την εποχή υπάρχει και ένα θέμα με την Αρμενία, Ναγκόρνο-Καραμπάχ, Αζερμπαϊτζάν, και επίσης για το Χαφτάρ βέβαια έχουμε πληροφορίες από διασωθέντες Αφρικανούς μετανάστες. Οπότε πείτε μας. Λοιπόν, Χαφτάρ και τα λοιπά, εγώ μιλάω ό,τι ξέρω. Δεν έχω απολύτως καμία ιδέα. Μόνο ένα πράγμα μπορώ να σας πω, ότι αυτό το φλερ του Ερντογάν με τη Λιβύη έμαθα από έναν φίλο μου, παιδικό φίλο από το σχολείο, ο οποίος ασχολείται με τα ναυτιλιακά εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ότι όλη αυτή η ιστορία έχει παρελθόν, γιατί η Τουρκία με τη Λιβύη έχουν αγαστές σχέσεις από τα δεκαετία του 60, του 69, όταν ανέβηκε ο Καντάφη, στενότατες εμπορικές και οικονομικές σχέσεις. Άρα δηλαδή υπάρχει κάτι εκεί και προφανώς αυτό έχει παίξει ρόλο στο να αισθανθεί ότι είναι ένα κομμάτι στο οποίο έχει λόγο η Τουρκία. Αυτό μόνο ξέρω για τη Λιβύη. Τίποτα άλλο δεν ξέρω. Λοιπόν, πάμε τώρα στο άλλο ζήτημα. Όπως ανέφερες, Θεόφιλε, στην αρχή, το πρώτο πράγμα που εγώ είχα ασχοληθεί ήταν τα αποσχιστικά κινήματα. Και εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα κλασικό αποσχιστικό κίνημα που είναι το Αρτσάχ, κάπως έτσι λέγεται. Δεν ξέρω. Ναι, Αρτσάχ, ναι, δεν ξέρω αρμένικα. Το οποίο είναι το Ναγκόρνο-Καραμπάχ. Τώρα, το Ναγκόρνο-Καραμπάχ είναι μια ιστορία που ξεκίνησε επί Κορμπατσόφ, δηλαδή στα τελευταία 2-3 χρόνια της Σοβιετικής Ένωσης. Ο Κορμπατσόφ είχε προσπαθήσει να το λύσει, τράβαγε τα μαλλιά που δεν είχε ο άνθρωπος για να συμβιβάσει Αζέρους με Αρμένιους. Το πρόβλημα εκεί είναι ότι η Σοβιετική Ένωση, εκτός από τις δημοκρατίες, όπως τα ξέρεις, Θεόφιλε, είχε και αυτόνομες περιοχές, όπως είναι η περιοχή της Νότιας Οσετίας, η Абχαζία, ο Υπερδνίστριας κλπ. Δηλαδή, όπως είχαν και οι Σέρβοι, ή μάλλον οι Ιουγκοσλάβοι, το Κόσοβο, στη Σερβία, υπήρχαν περιοχές οι οποίες λόγω της ιδιαιτερότητας και της διαφορετικής εθνοτικής σύστασης είχαν αυτόνομο καθεστώς, το οποίο, by the way, δούλευε πάρα πολύ καλά. Ήταν ένα πρότυπο. Είχαν τη δικιά τους περιορισμένη την αυτονομία τους, όπως έχουν ας πούμε οι Βάσκοι στην Ισπανία. Οι Καταλάνοι κτλ. Όπως η Βόρεια Ιρλανδία, Σκοτσέζοι, η Ουαλία κτλ. Όμως οι Αρμένοι από ένα σημείο και έπειτα ήθελαν περισσότερη αυξημένη αυτονομία και ή δυνατόν ένωση με την γειτονική Αρμενία. Αλλά εκεί υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Αν γειτονεύανε με την Αρμενία όπως η Νότια Οσετία με τη Βόρεια Οσετία που είναι Οσέτη, θα μπορούσε αυτό να γίνει. Ας πούμε, ας το πούμε η Κριμαία με τη Ρωσία, επειδή στην Κριμαία ζουν Ρώσοι. Ασχέτως ότι δεν είχαν υποστεί καμία καταπίεση από τους Αζέρους τότε, ποια καταπίεση ήταν, Σοβιετική Ένωση είναι και τα πράγματα, να πάνε οι Αζέροι να βυθιστούν εναντίον των Αρμένιων. Λοιπόν, ζητάνε οι Αρμένοι να ενωθούν, όμως δεν συνορεύουν με την Αρμενία. Πρόσεξε, Θεόφιλε, και οι υπόλοιποι που με ακούτε. Η μόνη χώρα στον κόσμο, η μόνη, καμία άλλη, εκτός αν κάποιος με διορθώσει, η οποία είναι περικυκλωμένη από μια άλλη, είναι το Λεσότο, περικυκλωμένο από την Νότια Αφρική. Φανταστείτε, παλιά ήταν και η ρατσιστική Νότια Αφρική, ήταν τα πράγματα ζόρικα. Λοιπόν, ναι. Όμως, καμία άλλη χώρα στον κόσμο, κανένα άλλο, υπάρχει ένα άλλο αποσχιστικό κίνημα που είναι στην Ουγκάντα, η Γκαμπίντα. Η Γκαμπίντα είναι γύρω από είναι στην πρωτεύουσα, δεν μπορούν να κάνουν δικό τους κράτος γιατί είναι περικυκλωμένοι από την υπόλοιπη Ουγκάντα. Το ίδιο ισχύει τώρα και με τους Αρμένους. Του Ναγκόρνο-Καραμπάχ είναι περικυκλωμένοι από τους Αζέρους, όχι περικυκλωμένοι, οι Αζέροι ζουν γύρω-γύρω από την Αρμενία, έτσι. Τώρα, ξεκινάει με το τέλος της Σοβιετικής Ένωσης μια ένοπλη σύγκρουση με χιλιάδες νεκρούς εκατέρωθεν. Ο καθένας κατηγορεί τον άλλον για σφαγές. Προφανώς υπήρχαν και εκατέρωθεν σφαγές, δεν υπάρχει εμβόλια. Δεν είναι σαφές ποιος έχει σκοτώσει περισσότερους. Αλλά βέβαια σε αυτά τα πράγματα θα μπορούσε να πει κανείς ότι όταν σκοτώνει περισσότερους ένα κράτος, ας πούμε, όπως οι Τούρκοι τους Κούρδους, την ευθύνη την έχει το κράτος, το οποίο πρέπει να είναι πιο συγκρατημένο αυτό. Καλά, αλλά αυτό είναι μια άλλη υπόθεση. Τώρα,
Αυτό που έγινε τότε, με χιλιάδες νεκρούς εκατέρωθεν, είναι ότι οι Αρμένοι κατάφεραν να νικήσουν στρατιωτικά τους Αζέρους. Τώρα δεν θυμάμαι, για να είμαι ειλικρινής, εκεί μου νομίζω και με κάποια βοήθεια από τους Ρώσους, του στρατηγού Λεμπέντ, μπορώ να κάνω εδώ λάθος, πάντως σίγουρα νίκησαν τους Αζέρους. Και όχι μόνο τους νίκησαν, άμα δείτε και ψάξετε χάρτες του σημερινού Αρτσάχ, θα δείτε ότι το Αρτσάχ είναι διπλάσιο στο μέγεθος από ό,τι ήταν τον αυτόνομο Ναγκόρνο Καραμπάχ. Δηλαδή, φτιάχτηκε το Αρτσάχ, ενώθηκε με την Αρμενία και διπλασίασε το μέγεθό του γύρω-γύρω σε μια περίμετρο. Δηλαδή, το τέτοιο είναι διπλάσιο και περισσότερο από το αρχικό Ναγκόρνο Καραμπάχ. Ποιοι ζούσαν σε αυτή την περιοχή γύρω-γύρω? Αζέρι. Πού είναι τώρα αυτοί οι Αζέρι? Δεν είναι εκεί. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, οπότε, γι' αυτό και η Ελλάδα, παρόλες τις φωνές των εδώ Αρμενίων, των Ελλήνων που όλοι μισούν τους Τούρκους, οι περισσότεροι εκτός από μένα και εσάς, οπότε είναι πολύ προσεκτική η Ελλάδα, γιατί λέει, αν εγώ τώρα υποστηρίξω, και κακώς πήγε ο Δένδιας στην Αρμενία κατά τη γνώμη μου, μεγάλο λάθος, δεν ξέρω αν το έκανε μόνος του, πώς του ξέφυγε του Κυριάκου Μητσοτάκη, δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Εν πάση περιπτώσει, πήγε εκεί, γιατί η Ελλάδα προσέχει, γιατί είναι σαν να λέει ότι εγώ δίνω δικαίωμα στην ανεξαρτησία των Τουρκοκυπρίων. Ναι. Αφήστε που οι Τουρκοκύπροι δεν πήγαν να διπλασιάσουν το κράτος, να σκοτώσουν του, αυτά τα κάνει η Τουρκία. Λοιπόν. Οπότε η Αρμενία, και η θέση της Αρμενίας στο Ναγκόρνο Καραμπάχ είναι πολύ ισχνή κατά το διεθνές δίκαιο και κατά οποιαδήποτε λογική. Προσέξτε τώρα κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Μέχρι τώρα είχαν γίνει προσπάθειες, είναι μια ομάδα, τη λένε Μίνσκ, η ομάδα Μίνσκ, στην οποία αποτελείται από 4-5 κράτη, δεν θυμάμαι ποια είναι, αλλά είναι μέσα και η Ρωσία. Διαπραγματεύσεις μεταξύ των δύο πλευρών που είχαν οδηγήσει στο εξής ολοφάνερο, ότι τα εδάφη που πήραν οι Αρμένοι δια της ένοπλης βίας θα τα επιστρέψουν στους Αζέρους, στο ανεξάρτητο, γιατί Αζέροι ζούσαν εκεί άλλωστε, και θα δοθεί, ήταν αυτό που λέγαμε παλιά και για το Κόσοβο, αλλά ο Μιλόσεβιτς δεν το δεχότανε, αλλά και θα δοθεί η προϋπάρχουσα αυτονομία και λίγο παραπάνω. Και έτσι θα έχει την αυτονομία, θα είναι ένα κράτος εν κράτη, αλλά μέσα στο Αζερμπαϊτζάν. Και είχα φτάσει πολύ κοντά στη λύση. Όμως, στη συνέχεια, οι πιο εθνικιστές Αρμένοι δεν το δεχόντουσαν και οι Αζέροι εθνικιστές σου λέει, για κάτσε, δεν φτάνει που εμένα με νίκησες, με έκανες, με έδιωξες, διπλασίασες την περιοχή σου, στην ουσία ενώθηκες με την Αρμενία, τώρα ζητάς να σου δώσω και αμνηστία και να σώσω και πιο ευξημένη αυτονομία. Και το κυριότερο εδώ είναι ότι οι ίδιοι Αζέροι, λόγω πετρελαίου και άλλων από την Κασπία θάλασσα, έχουν ισχυροποιηθεί πάρα πολύ. Και ένα άλλο βέβαια είναι ότι η Τουρκία και οι Αζέροι είναι αδέλφια, πραγματικά καρτάσια, όπως εμείς με τους Ελληνοκύπριους. Απολύτως. Η γλώσσα τους είναι πάρα πολύ κοντινή. Τώρα, υπάρχει ένα άλλο σενάριο, το οποίο κάποτε είχα τολμήσει να το πω σε έναν Αρμένιο φοιτητή μου και κόντεψε να με φάει. Νομίζω ήταν και από τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Του λέω, ρε εσύ, λέω, άμα δεις το χάρτη, άμα το ψάξετε παιδιά να δείτε, είναι πολύ ενδιαφέρον. Υπάρχει ένα κομμάτι του Αζερμπαϊτζάν, το οποίο βρίσκεται μακριά από το Αζερμπαϊτζάν, δεν συνορεύει με το Αζερμπαϊτζάν και συνορεύει ίσα-ίσα αγγίζει, αν δεν κάνω λάθος, στην Τουρκία ελάχιστα 1 χιλιόμετρο και όλο το υπόλοιπο είναι κολλημένο στο Ιράν και λέγεται Νακιτσεβάν. Του λέω, ρε εσύ, δεν κάνουμε την παρασκευασιακή μέθοδο μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας το 23-24 ανταλλαγή. Πηγαίνετε εσείς στο Νακιτσεβάν και να πάνε οι άλλοι, γιατί το Νακιτσεβάν συνορεύει με την Αρμενία. Κόντεψε να πέσει να με φάει. Θέλω να πω ότι ακούσαμε από το στόμα σας, κύριε Ηρακλήδη, και όλο το λόγο σας μία, κατά τη γνώμη μου, πολύ καθαρή, μας δώσατε μια πολύ καθαρή εικόνα και ορολογιών, εθνικισμός, εθνοκεντρισμός,
καθορίσατε τους εθνικισμούς που παίζουν στην περιοχή, αναφερθήκαμε σχεδόν σε όλη την περιοχή. Θέλω να πω μια κουβέντα και σχολιάστε εσείς, θα σας αφήσω να κάνετε εσείς τον επίλογο και εγώ απλώς θα πω καληνύχτα μετά. Υπάρχει ακόμα μια ερώτηση, παρόλα αυτά θα την κάνω τώρα. Ένα σχόλιο, λέει, ζητάει ένας από τους φίλους του Βοτανικού, ένα σχόλιο για τη στάση των ευρωπαϊκών κρατών σε σχέση με την Τουρκία στην Ανατολική Μεσόγειο, αλλά και σε σχέση με το μεταναστευτικό. Αν έχετε εσείς να κάνετε ένα σχόλιο. Αλλά μιας και μας έκανε την ερώτηση, σας τη θέτω. Λοιπόν, όπως και στην προηγούμενη ερώτηση, κύριε Βανδόρο, αγαπητέ μου Θεόφιλε, θα απαντήσω σε αυτό που ξέρω και όχι σε αυτό που δεν ξέρω. Μεταναστευτικό δεν έχω απολύτως καμία ιδέα. Ρωτήστε τον Δημήτρη Χριστόπουλο, τον φίλο μου τον καθηγητή, και τον άλλο φίλο μου τον Τζιτσελίκη στη Θεσσαλονίκη και κάποιους άλλους. Λοιπόν, δεν έχω ιδέα, γιατί ξέρετε, ο καθένας ειδικεύεται σε κάτι, δεν μπορεί να τα πιάνει όλα. Αυτά τα πιάνουν κάποιοι εθνικιστές, ας πούμε, που νομίζω ότι τα ξέρουν όλα, όπως ο Συρίγος και ο Μάζης. Λοιπόν, τώρα, που δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Λοιπόν, τώρα όμως, στο άλλο θέμα, εκεί μπορώ να κάνω μια εικασία, θα έλεγα, αυτό που λένε αγγλικά surmise, δηλαδή η conjecture. Τι συμβαίνει? Αν θεωρήσω ότι η Γερμανία, η Γαλλία, η Βρετανία και άλλοι, αλλά κυρίως η Γερμανία, στο πούμε, που είναι τώρα τόσο ισχυρή, έχουν στοιχειοδός τα 90% ή 95% των γνώσεων που έχω εγώ, γιατί έχει διαμειφθεί στο Κυπριακό, και για την τεράστια ευθύνη των Ελληνοκυπρίων υπό την ηγεσία του Αναστασιάδη για τη μη επίλυση, θεωρώ ότι αυτός, και επίσης το γεγονός ότι ο Αναστασιάδης και παλιότερα ακόμα και ο Χριστόφιας και ο Τάσος Παπαδόπουλος δεν είχαν καμία διάθεση να δώσουν ούτε €1 από την εκμετάλλευση του φυσικού αερίου όταν άρχισε να υπάρχει αυτό το πράγμα. Τώρα δεν ξέρω αν ήδη το εκμεταλλεύονται ή όχι. Δεν είχε σκοπό να δώσει τίποτα στους Τουρκοκύπριους, να το πάρει μονοφαγάδες οι Ελληνοκύπροι, ξέροντας και αυτό η Γερμανοί και η υπόλοιπη Ευρώπη. Δεν είναι τόσο σκληροί με τον Ερντογάν όσο θα περιμέναν. Γιατί έχουν αυτό το στοιχείο, το οποίο το έχω εγώ και όλοι οι σοβαροί Ελληνοκύπροι, δημοσιογράφοι, πανεπιστημιακοί και άλλοι, με τους οποίους συνομιλώ καθημερινά. Οπότε αυτό τους έχει κάνει να είναι. Επίσης, βέβαια, υπάρχει και το άλλο, το κλασικό, που σου λέει όταν έχω έναν τύπο ανεξέλεγκτο όπως είναι ο Ερντογάν, καλύτερα να τον έχω μέσα και να προσπαθώ να τον συνεφέρω, παρά να τον έχω απ' έξω και να μου κάνει την κατάσταση μπάχαλο. Είναι και αυτό. Και μια ερώτηση που μας ήρθε τώρα μόλις, θέλει να ρωτήσει ένας θεατής, αν μπορούμε, λέει, να ζυγίσουμε επακριβώς την έννοια του εθνικισμού, δηλαδή οι αγώνες ορισμένων, παραδείγματος χάρη Καταλωνών, Κούρδων, θα μπορούσαν να θεωρηθούν εθνικιστικοί, και αν όχι, γιατί? Ναι, πολύ ενδιαφέρουσα η ερώτηση. Αυτό που υπονόησα εγώ στην αρχή είναι το εξής, ότι με βάση την ιδεολογία και την θεωρία και του εθνικισμού, το σκεπτικό ήδη από το 19ο αιώνα είναι ότι εφόσον βγήκε από το τσίνι, από το μπουκάλι του εθνικισμού, δεν μπορούμε αυτό να το κάνουμε à la carte, δηλαδή κάποιοι γίνονται ανεξάρτητοι και κάποιοι όχι. Υπάρχει το τεράστιο βέβαια πρόβλημα ότι επειδή εμφανίστηκε ο εθνικισμός και οι πληθυσμοί ήταν όλοι ανάμεικτοι μεταξύ τους, ζούσαν στην ίδια πολυκατοικία, παντρευόντουσαν, κάνανε, έπρεπε να τους ξεχωρίσεις και θα υπήρχαν συγκρούσεις και σφαγές. Δεν υπήρχε πώς θα γινόταν αλλιώς. Ωστόσο, αυτό που συζητάμε εμείς που ασχολούμεθα με τα αποσχιστικά κινήματα και την απόσχηση και την αυτοδιάθεση των λαών κατά βάση, είναι ότι, όπως και υπονόησε φαντάζομαι και ο κύριος η κυρία που ήρθε σε επαφή μαζί προηγουμένως,
υπάρχουν κατά βάση 3 θεωρίες πάνω σε αυτό. Και το λέω επειδή έγραψα και τώρα τελευταία ένα άρθρο πάνω, έχω γράψει αρκετά πάνω σε αυτά. Λοιπόν, η μία λέει ότι δικαιούται κανείς να πάρει τα όπλα, ακόμα και τα όπλα, ή εν πάση περιπτώσει έχει δικαίωμα στην ανεξαρτησία σήμερα, εφόσον του έχουν φερθεί με στιγνό τρόπο. Έχουν καταπατήσει συστηματικά τα ανθρώπινα του δικαιώματα. Αυτό λέγεται θεραπευτική απόσχηση. Αυτό είναι το ένα. Δηλαδή δεν έχει καμία ελπίδα να έχει ούτε αυτονομία ή κάτι άλλο ή ειρηνική απόσχηση, οπότε αναγκάζεται να πάρει τα όπλα και μέσα στο το δικαιούται. Δεν είναι μία άποψη. Remedial succession λέει. Λοιπόν, θεραπευτική απόσχηση. Η άλλη άποψη λέει, είναι η πιο εθνικιστική και λιγότερο. Ότι κοιτάξτε να δείτε, εδώ έχουμε να κάνουμε όπως με μια περίπτωση διαζυγίου. Είναι δύο άνθρωποι που δεν ταιριάζουν πια μεταξύ τους, έχουν αρχίσει όχι απλώς να βαριούνται ο ένας τον άλλον, αλλά να μην θέλουν να φτιάξουν τις σχέσεις τους και από ένα σημείο και έπειτα αντιπαθεί ο ένας τον άλλον. Τι θα κάνουμε, με το ζόρι καθολικός γάμος? Όχι. Θα χωρίσουμε βελούδινο διαζύγιο. Οπότε, εκεί η άποψη, μπαίνουμε εδώ όχι τόσο στη λογική της αριστεράς, αλλά θα μπορούσε και της ήπιας αριστεράς και της αριστεράς, είναι περισσότερο στο πλαίσιο του φιλελευθερισμού. Θεωρούν ότι όταν δύο πλευρές, και εννοείται ότι η μία πλευρά πρέπει να πλειοψηφεί, να είναι 80-90% σε μια περιοχή, μπορεί να είναι ανάμεικτη, αν δεν μπορεί να τα βρει με την άλλη, ας πούμε αν η Καταλανή, παρόλο που αν δείτε η Καταλανία, η περιοχή της είναι νομίζω μικρότερη και από την Πελοπόννησο, ας πούμε. Δεν μπορεί να τα βρει. Κατά βάση όμως αυτά πρέπει να γίνουν μόνο με ειρηνικό τρόπο. Και η καλύτερη λύση είναι η εκτεταμένη αυτονομία όπως έχουν οι Καταλανοί, οι Σκοτσέζοι, οι Βορειοϊρλανδοί, οι Βάσκοι, οι Γάλλοι του Κεμπέκ και όλες τα κράτη τα περισσότερα των Ινδιών, ας πούμε, που έχουν εκεί πέρα. Ή η πολιτιστική αυτονομία όπως έχουν οι Αυστριακοί στο Τρεντίνο Άλτο Άντιτζε στη Βόρειο Ιταλία. Οπότε υποτίθεται ότι κανονικά, τώρα εδώ υπάρχει ένα μεγαλύτερο πρόβλημα, σας μπλέκω, ότι όταν δώσεις κάποια αυτονομία του ανοίγεις την όρεξη για να ζητήσει περισσότερα και πάει λέγοντας βλέπε Ναγκόνο Καραμπάχ. Οπότε θα έλεγα, δηλαδή τώρα κάνω αυτό που λένε σκέφτομαι φωναχτά, thinking aloud, γιατί ήταν ωραία η ερώτηση και εγώ είναι από αυτά που με αφήνει ξάγρυπνο καμιά φορά το βράδυ. Το βασικό είναι η ειρηνική λύση. Αν μπορείς να το λύσεις ειρηνικά, έχει καλώς. Αλλά όχι με τη βία. Και εκεί έχουν το πρόβλημα στον Ναγκόνο Καραμπάχ. Δηλαδή αυτοί ξεκίνησαν τη βία ή αν δεν την ξεκίνησαν, πάντως έλυσαν τα πράγματα με αυτή τη διαδικασία. Οπότε, αλλά το bottom line, άποψη που υποστηρίζουν ένα αρχικό επιχείρημα του Τζον Στιούαρτ Μιλ στο 19ο αιώνα και τώρα διάφοροι άλλοι φιλελεύθεροι ή αριστεροί θεωρητικοί, είναι ότι ναι ρε παιδί μου, αλλά υπήρχε μια έκφραση ενός, και εδώ θα τελειώσω, Φιλιππινέζου πολιτικού, όταν οι Αμερικάνοι κάναν απικία τις Φιλιππίνες και είπε, εγώ λέει, εμείς οι Φιλιππινέζοι προτιμάμε μια κυβέρνηση κόλαση από Φιλιππινέζους παρά μια κυβέρνηση με αυτονομία με οτιδήποτε παράλυση των Αμερικάνων. Έτσι. Είναι ένα θέμα. Βέβαια μην φτάσουμε στο, όπως έλεγε ο Μητροπάνος, όταν χωρίσανε θα κάνω τις κουρτίνες και τις αλλάξω. Θα τις μάψω το χρώμα που μισούσε. Λοιπόν, αφού ξεκινήσαμε αυτή την εκδήλωση συζήτηση με θέμα τη σύγκρουση των εθνικισμών στην Ανατολική Μεσόγειο και αφού κάναμε ένα γύρο σε όλη την περιοχή, πήγαμε στην Τουρκία φυσικά, σταθήκαμε στην Κύπρο, στον ελληνοκυπριακό εθνικισμό που αναπτύσσεται, πήγαμε ακόμα και στα βόρεια σύνορα, προχωρήσαμε, φτάσαμε μέχρι και την Αρμενία, εντοπίσαμε υποθέτω
από όσα είπε ο κύριος Ηρακλήδης, ο αγαπητός Αλέξης, με τον οποίο για να προετοιμάσουμε αυτή την εκπομπή είχαμε αρκετές επικοινωνίες και ελπίζω και να συνεχίσουμε στο μέλλον. Μας δόθηκε η ευκαιρία έτσι να έχουμε μια κατόπτευση πάνω σε αυτά τα θέματα. Επειδή η δική μου προσωπική άποψη και η άποψη της ΑΚ είναι ότι ο μιλιταρισμός παντρεμένος με τον εθνικισμό και οι μεγάλες ιδέες έχουν προκαλέσει απίστευτες καταστροφές και αυτή η χώρα θα έπρεπε να το ξέρει και να το θυμάται και να έχει μάθει τα μαθήματά της. Επειδή επίσης και εγώ και άλλοι συντροφοί μου πιστεύουμε ότι ο πόλεμος γενικά και ιδιαίτερα όταν είναι για ξένα συμφέροντα ή για θολές ιδέες που ουσιαστικά κάποιοι τις μεταχειρίζονται, αλλά δεν είναι συνωμοσιολογικό αυτό που λέω, για κάποιες ιδέες είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί στην ανθρωπότητα, να φοράνε δύο άνθρωποι μια στολή ο ένας και μια στολή ο άλλος και να τους στρέφουν τον ένα εναντίον του άλλου και να τους βάζουν στην αρένα του μετώπου, όπου εκεί είναι ή θα σε σκοτώσω ή θα με σκοτώσεις απλώς για να επιβιώσω μέχρι να με σκοτώσει ο επόμενος. Αυτή είναι μια ζούγκλα του πολέμου. Βεβαίως δεν είμαι ειρηνιστής σε καμία περίπτωση. Και βεβαίως συμφωνώ απόλυτα με τον Αλέξη ότι βεβαίως όταν ένας λαός νιώσει αφόρητες συνθήκες καταπίεσης πρέπει να πάρει και τα όπλα ακόμα και να ζητήσει την ελευθερία του και να φροντίσει να αυτοθεσμίσει νέους κανόνες που θα εξασφαλίζουν μια κοινωνία ειρήνης και ελευθερίας, που θα δώσει βάρος στην παιδεία και θα είναι μια μόνιμη πρόταση πολιτισμού. Αυτή είναι η άποψη η δική μου και πιστεύω συμφωνούμε. Θέλω να καληνυχτήσω τον Αλέξη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το χάρηκα πολύ που ήρθα και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Και να γελάσουμε κιόλας μαζί. Ελπίζω να μην πείραξε τους θεατές που γελάσαμε και λίγο. Καμιά φορά χρειάζεται. Αλίμονο. Βεβαίως και χρειάζεται το γέλιο και βεβαίως θα τα πούμε σύντομα και ή δυνατόν, ελπίζω μετά την καραντίνα, και από κοντά κάποια στιγμή. Καλό σας βράδυ, καλό σου βράδυ Αλέξη. Καλό σας βράδυ σε όλους. Από τον Ελεύθερο Κοινωνικό Χώρο Βοτανικός Κήπος, από το πολιτικό περιοδικό Βαβυλωνία και από την ΑΚ, καληνύχτα και σύντομα θα έχετε κι άλλες εκδηλώσεις, συζητήσεις σαν κι αυτή. Γεια σας.